και πάλι με τον Γιώργο Αμπάρη κάτω από τα δοκάρια. Στην άμυνα, center back, πιθανότατα ο Αντώνης Νατσούρας με τον Τάσο Κατσαμπή. Δεξιά ο Κώστας Νεμπεγλέρας και αριστερά η έκπληξη ο 19χρονος Κώστας Καπετάνος. Μόλις την πέμπτη του συμμετοχή, βλέπουμε ήδη και την σύνθεση της ομάδας. Στην πέμπτη του συμμετοχή ο Κώστας Καπετάνος με τον Ηρακλή. Ήρθε το καλοκαίρι από την Κοζάνη, ο μικρότερος αδερφός του Παντελή. Αμυντικό σκάφο ο Ηλίας Πουρσανίδης με τη βοήθεια του Κώστα Κιάσου. Δεξιά ο Ολλανδός ο Μέρβιν Χόλβαϊν και αριστερά ο Αλβανός ο Έντβιν Μουράτη, καθώς ο Παναγιώτης Δρούγας δεν κατάφερε να ξεπεράσει το πρόβλημά του και μάλιστα ο Ηρακλής εξαιτίας αυτής της απουσίας δεν συμπληρώνει καν 18. Και στην επίθεση ο Μάρτσιν Μίετσελ και ο Νίκος Μαχλάς. Σε ό,τι αφορά τον Ολυμπιακό, είπαμε ήδη νωρίτερα για τις απουσίες του Ολυμπιακού. Ο Χούτος είναι και τιμωρημένος από τη διοίκηση και τραυματίας, μεταξύ άλλων, και ο Παρασκευάς Άτζας συμπλήρωσε κάρτες. Σύνδεση του Ολυμπιακού λοιπόν ο Κατρεγιαννάκης κάτω τα δοκάρια. Στην άμυνα Δημήτρης Μαυρογεννίδης, Στέλιος Βενετίδης, Γιώργος Ανατολάκης και ο Θανάσης Κοστούλας που αντικαθιστά τον Παρασκευά Άτζα. Δεξιά ο Γιώργος Γεωργιάδης, αριστερά ο Πρέντρακ Τζόρτζεβιτς. Δίδυμο αμυντικών χάφου Κριστιαν Καρεμπέ και ο Άκης Τολτίδης. Και στην επίθεση ο Νέρε Αλμπέρτο Καστίγιο, ο Βραζιλιάνος Τζοβάνι Σίλβα ντε Ολιβέιρα, ο Ολυμπιακός, ο οποίος έρχεται, όπως είπαμε και νωρίτερα, από την μεγάλη νίκη επί της Γαλατάσαράι με 3-0 πριν από 4 ημέρες και θέλει την επιστροφή στις νίκες και στο πρωτάθλημα μετά το οδυνηρό εντός έδρας 2-2 με τον Ιωνικό. Νομίζω ότι μπορούμε να επιστρέψουμε και πάλι για λίγο στα στούντιο της ΝΕΤ. Να αναφέρουμε τους διαιτητές του αγώνα. Ο Γιώργος Δούρος επιστρέφει στην Πολύχνη μετά το 1-1 ανάμεσα στον Ηρακλή και την Χαλκιδόνα, το προηγούμενο εντός έδρας μάτς του Ηρακλή στο πρωτάθλημα, ενώ είχε διευθύνει άλλον ένα αγώνα των Κιανολεύκων φέτος. Κατά σύμπτωση πάλι με αρνητικό αποτέλεσμα για την ομάδα του Γκέραρτ, την ήττα στο Εγάλεο με 2-0. Βοηθή του ο Παναγιώτης Σολακίδης από την Αθήνα και ο Δημήτρης Γκρούτσης από την Κόρινθο, όπως και ο διαιτητής, ο Γιώργος Δούρος, και τέταρτος διαιτητής, ο Γιώργος Ταπαντζάς από τον σύνδεσμο της Θράκης. Βλέπουμε και κάποια πλάνα από τις εξέδρες. Νομίζω ότι μπορούμε να δώσουμε για λίγο τον λόγο στον Γιώργο Μαυρόπουλο στον αγωνιστικό χώρο. Γιώργο, σε ακούμε. Πάνω μόλις μιλήσαμε με τον Έγκεν Γκέραρτ και η εντεκάδα θα παταχθεί στο γήπεδο έτσι όπως είπες εσύ, με τη μόνη διαφορά ότι ο Μουράτη θα παίξει πίσω. Αυτή τη θέση τη γνωρίζει καλύτερα από όταν έπαιζε στη Λίλ και ο Κώστας ο Καπελάνος πιο μπροστά. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε, Γιώργο, για την επενθύμηση. Μπορούμε να ξαναπούμε λοιπόν τις ενδεκάδες εντάχει για τον Ηρακλή. Αμπάρης, Νεμπεγλέρας, Μουράτη, Νατσούρας, Κατσαμπής, Πουρσανίδης, Κιάσος, Χόλβαϊν, Κώστας Καπετάνος, Μαχλάς και Μίετσελ στην επίθεση. Εδώ οι παίκτες του Ηρακλή και του Ολυμπιακού βγαίνουν στον αγωνιστικό χώρο και το μάτς θα αρχίσει σε λίγο. Ο Ολυμπιακός με Κατεργιαννάκη, Μαυρογεννίδη, Βενετίδη, Ανατολάκη, Κοστούλα, Γεωργιάδη, Τζόρτζεβιτς, Καρεμπέ, Στολτίδη, Καστίγιο και Τζοβάνι. Διαιτητές, όπως βλέπουμε ξανά, Δούρος, Τσολακίδης και Γκρούτσης, τριπλέτα. Γιώργος Δούρος, διεθνής διαιτητής, έχει το δύσκολο έργο απόψε στο σημαντικότερο παιχνίδι της 10ης αγωνιστικής του πρωταθλήματος. Ο κυρίως όγκος των φίλων του Ολυμπιακού δεν έχει φτάσει ακόμη στο γήπεδο. Κατά πάσα πιθανότητα οι περίπου 700 οπαδοί του Ολυμπιακού που έχουν επίσης προμηθευτεί εισιτήρια θα βρεθούν στην εξέδρα μετά την έναρξη του αγώνα. Άλλωστε και τα χρονικά περιθώρια έχουν στενέψει πλέον πολύ. Βλέπετε και εσείς ότι όλα είναι έτοιμα για να αρχίσει το παιχνίδι. Το σημαντικότερο μάτς για την 10η αγωνιστική του πρωταθλήματος. Ο Ηρακλής πριν την έναρξή της στην 1η θέση με 10 βαθμούς, πιο κοντά δηλαδή στην ζώνη του υποβιβασμού παρά στην ζώνη της Ευρώπης. Ο Ολυμπιακός πρωτοπόρος με 22 πόντους, έχει κερδίσει τα 7 από τα 9 παιχνίδια που έχει δώσει μέχρι στιγμής. Τελευταίος έλεγχος από τον Γιώργο Δούρο πριν την σέντρα στο γήπεδο του Μακεδονικού στην Πολύχνη. Όσο περνάει η ώρα, τόσο και περισσότερος κόσμος φτάνει στις εξέδρες. Τελευταίο τσεκ με τους τερματοφύλακες και τους βοηθούς. Ο Λεκ Προτάσοφ και ο βοηθός του, ο Σίμις Αγκόγκιτς, στον πάγκο του Ολυμπιακού έχουν γράψει και οι δύο μεγάλη ιστορία με τα ερυθρόλευκα. Βέβαια ο Έγκεν Γκέραρτ. Και το παιχνίδι αρχίζει. Ηρακλής εναντίον Ολυμπιακού, με τη συμπλήρωση ακριβώς του πρώτου τρίτου του 25ου επαγγελματικού πρωταθλήματος. Η παλιά καταλήγει από τον Κώστα Καπετάνο απευθείας στον Φάνη Κατεργιαννάκη, περισσότερο δυνατή από ό,τι θα περίμενε σίγουρα ο Μάρτσιν Μίετσελ. Ο Κατεργιαννάκης βασικός τερματοφύλακας του Ολυμπιακού φέτος,
μετά και τον τραυματισμό, την απουσία του Δημήτρη Ελευθερόπουλου, ο οποίος δεν έχει παίξει ούτε μία φορά στην σεζόν. Είναι πάντως σε δρόμο ανάκαμψης. Δυνατή μονομαχία στον αέρα και το πρώτο φάουλ από τον Κατσαμπή στον Τζοβάνι. Και ο Τάσος Κατσαμπής όμως δείχνει να έχει χτυπήσει στο ζυγωματικό από ό,τι φαίνεται. Ζήτησε μάλιστα εσπευσμένα την βοήθεια από το ιατρικό team. Σπέβδει και ο διαιτητής για να δει τι ακριβώς συμβαίνει. Το σίγουρο είναι ότι ο Κατσαμπής θα πρέπει να αποχωρήσει για λίγο. Βλέπουμε και πάλι συγκρούστηκαν στον αέρα ο Τζοβάνι με τον Κατσαμπή πάνω στην διεκδίκηση της μπάλας. Ο Βραζιλιάνος σηκώθηκε, αλλά μεγαλύτερο δείχνει να είναι το πρόβλημα για τον Κατσαμπή. Δείτε ξανά την φάση, κεφάλι με κεφάλι, πάντα επικίνδυνες αυτές τις στιγμές για τους δύο ποδοσφαιριστές. Ο Τάσος Κατσαμπής παραμένει μπροστά στον πάγκο του Ηρακλή, εκτός αγωνιστικού χώρου, με 10 παίκτες για λίγο δηλαδή ο Ηρακλής. Αλλά χάνεται από πλευράς Ολυμπιακού και τώρα ο Μαχλάς ανοίγει δεξιά για τον Χόλβαϊν. Ο Ολλανδός έδωσε περισσότερη δύναμη στην μπάλα από ό,τι σίγουρα θα ήθελε. Πλάγιο out για τον Ολυμπιακό στο δεύτερο λεπτό της συνάντησης. Τζόρτζεβιτς έχει πολλή δουλειά. Κώστας Λεμπεγλέρας απόψε από εκείνη την πλευρά. Φάουλ και παρατηρήσεις από τον Γιώργο Δούρο στον Κώστα Κιάσο. Έκανε μια κίνηση προς το τζεπάκι του διαιτητής, αλλά τελικά δεν έβγαλε κάρτα στον Κιάσο για το μαρκάρισμα που είδατε ξανά πάνω στον Πέτζα Τζόρτζεβιτς, ο οποίος θα εκτελέσει ο ίδιος και το φάουλ που κέρδισε. Θέλησε να αλλάξει το παιχνίδι για τον Μαυρογεννίδη, κέρδισε εκείνο στην πρώτη κόντρα και στη συνέχεια έκανε το φάουλ στον Κιάσο. Ήδη 3 φάουλ στα πρώτα 2,5 λεπτά του παιχνιδιού. Ας ελπίσουμε ότι το μοτίβο θα αλλάξει στην συνέχεια. Καπετάνος, παλιά για τον Μαχλά, κατεβάζει με το στήθος ο Νίκος Μαχλάς. Δεν έχει ανέβει όμως ο Μίριτσελ. Κάνει τώρα την κίνηση παλιά αντίθετα προς τον Κιάσο. Χολβάιν δεξιά, έχει ανέβει ο Νεμπεγλέρας σε ρόλο δεξιού μπακχάφ. Απόψε για μία ακόμη φορά η σέντρα δεν ήταν άσχημη, αλλά βγήκε αποφασιστικά ο Κατριγιαννάκης και μάζεψε την μπάλα. Ας δώσουμε για λίγο τον λόγο στον πάγκο του Ηρακλή, στον Γιώργο Μαυρόπουλο. Γιώργο, έχεις κάποια νέα για τον Κατσαμπή? Ο Τάσος ο Κατσαμπής ακόμα δείχνει να πονάει. Δεν ξέρω κατά πόσο μπόρεσε να το βοηθήσει ο γιατρός ο Μπάμπης ο Λαζαρίδης. Πάντως δείχνει το μάτι του και δεν φαίνεται να είναι ακόμα καλά. Δεν είναι έτοιμος δηλαδή να περάσει ακόμα στον αγωνιστικό χώρο. Μάλιστα, Γιώργο, ο Ηρακλής συνεχίζει δηλαδή έστω και για λίγο με 10 παίκτες. Ο Μαχλάς την ίδια ώρα μέσα στην περιοχή του Ολυμπιακού βγάζει έξω για τον Κιάσο. Εκείνος αριστερά, λάθος πάσα. Τζόρτζεβιτς κατέβασε ωραία με το στήθος παρά την πίεση του Χόλβαϊν. Βαθιά παλιά για τον Καστίγιο, ο οποίος είναι γρήγορος. Η παλιά στα όρια της περιοχής. Ο Καστίγιο άφησε την μπάλα να σκάσει, βγήκε έξω ο Αμπάρης και απομάκρυνε όσο πιο μακριά μπόρεσε. Επικίνδυνη στιγμή για την άμυνα του Ηρακλή, καθώς ο Καστίγιο άφησε την μπάλα να σκάσει στο έδαφος. Ο Μαχλάς χρεώνεται με επιθετικό φάουλ. Ας πάμε ξανά στον Γιώργο Μαυρόπουλο. Έχουμε νέα για τον τραυματισμό του Τάσου Κατσαμπή. Γιώργο. Σηκώθηκε ο Γιώργος Ξενίδης για να αντικαταστήσει τον Τάσο Κατσαμπή, ο οποίος μάλλον έχει χτυπήσει πιο σοβαρά από ό,τι περιμέναμε. Μάλιστα, μάλλον ο Κατσαμπής λοιπόν δεν θα μπορέσει να συνεχίσει. Και σε αυτή την περίπτωση ο Γιώργος Ξενίδης από ό,τι φαίνεται θα πάρει την θέση του. Μια αναγκαστική αλλαγή πάρα πολύ νωρίς. Για να δούμε όμως αν τελικά θα υπάρξει κάποια διαφοροποίηση στο αρχικό σχήμα του Ηρακλή. Επιθετικό φάουλ. Καταλογίζει την ίδια ώρα ο Γιώργος Δούρος. Έχουμε πράγματι την άμεση αλλαγή. Ο Γιώργος Ξενίδης περνά στον αγωνιστικό χώρο μόλις το 5ο λεπτό στην θέση του Τάσου Κατσαμπή. Ο Ξενίδης, ο οποίος κατά τη διάρκεια της εβδομάδας είχε φανεί ότι υπήρχε πιθανότητα να πάρει θέση στην αρχική ενδεκάδα. Τώρα καλείται να αγωνιστεί ως παρτενέρ του Νατσούρα στο κέντρο της άμυνας. Ενώ έχει κερδίσει φάουλ ο Ολυμπιακός με τον Καρεμπέ. Μπάλα πέρασε πάνω από το κεφάλι του Τζοβάνι. Έδειξε ο Κιάσος. Καρεμπέ και πάλι. Για πίσω από τον Ανατολάκη, πολύ πίσω στην περιοχή του. Για τον Κατεργιαννάκη. Και να προσπαθεί να την επαναφέρει προς την άμυνα του Ηρακλή. Κεφαλιά από τον Ξενίδη. Από τον Ατσούρα, ζητώ συγγνώμη. Ηρακλής Ολυμπιακός 0-0 στο γήπεδο του Μακεδονικού μετά τα πρώτα 5 λεπτά και ήδη η αναγκαστική αλλαγή. Ο Τάσος Κατσαμπής τραυματίστηκε μόλις το 2 στη σύγκρουσή του στον αέρα με τον Τζοβάνι και έδωσε τη θέση του στον Γιώργο Ξενίδη. Δυνατή παλιά αριστερά για τον Μουράτη, δεν πρόλαβε ο Αλβανός διεθνής
Ξενίδης μπήκε κρύος στο παιχνίδι, δεν είχε κάνει προθέρμανση. Δημήτρης Μαυρογεννίδης στο πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Καστίγιο Μαυρογεννίδης. Μπάλα πρέπει να έχει περάσει την γραμμή και πράγματι αυτό συμβαίνει. Πλάγιο είναι τώρα για τους Θεσσαλονικείς. Κώστας Καπετάνος κατέβασε ωραία την μπάλα. Πλάγιο πρέπει να είναι για τον Ολυμπιακό. Την εντύπωση έχω. Η μπάλα χτύπησε ξανά στο πόδι του Καπετάνου. Αυτό υπέδειξε και ο διαιτητής. Γεωργιάδης. Ο Τσούρας δεν σιγούρεψε την μεταβίβασή του και τώρα Στολτίδης. Δήλωνε πριν το μάτσο ότι δεν ήξερε τι υποδοχή θα μπορούσε να περιμένει. Ομολογουμένως πάντως οι φίλοι του Ηρακλή δεν ασχολήθηκαν ιδιαίτερα με τον Στολτίδη. Ωραία παλιά αριστερά τώρα για τον Κώστα Καπετάνο. Πέφτει εκεί ο Μαυρογεννίδης να τον πιέσει. Και πλάγιο για τον Ηρακλή. Καθώς ο Καπετάνος έριξε την μπάλα πάνω στα πόδια του Μαυρογεννίδη, βλέποντας ότι δεν είχε πολλά περιθώρια για να κάνει κάτι καλύτερο. Δύσκολο να σεντράρει. Για τον Μίετσελ. Βαίνει ο Ανατολάκης στον κόρνερ, φίλοι του Ηρακλή. Δύσκολο να πει κανείς από εδώ αν είχαν δίκιο ή όχι. Κιάσος πίσω, βγαίνει ο Αμπάρης και πάλι έξω την περιοχή. Ήταν συνεννοησία ανάμεσα στον Νατσούρα και στον Αμπάρη. Μάλλον παρακινδυνευμένα, ο Αντώνης Νατσούρας άφησε την μπάλα για τον τερματοφύλακα. Το Στολτίδης κερδίζει χωρίς φάουλ. Παλιά δεξιά για τον Καστίγιο, προσπαθεί να προλάβει προβολή και πλάγιο από τον Ξενίδη, που πήρε και το περιβραχιόνιο από δοκιμασίες. Την ίδια ώρα έχω την εντύπωση σε βάρος του Στολτίδη για το προηγούμενο φάουλ. Ο Ηλίας Πουρσανίδης είναι πεσμένος στο τερέν. Είδατε πως από το μαρκάρισμα αυτό του Άκη Στολτίδη ενδεχόμενα να υπήρξε φάουλ. Σε καμία περίπτωση πάντως από ό,τι φάνηκε δεν είχε πρόθεση ο Στολτίδης να χτυπήσει τον Πουρσανίδη. Ας πάμε για λίγο στον Γιώργο Μαυρόπουλο. Σ' ακούμε, Γιώργο. Να πούμε ότι υπάρχει φόβος για κάταγμα πάνω από το μάτι για τον Τάσο Κατσαμπή. Τουλάχιστον έτσι λένε οι άνθρωποι του Ηρακλή. Αν και βέβαια κάτι τέτοιο δεν έχει επιβεβαιωθεί ακόμα. Είναι πολύ νωρίς για να πούμε κάτι τέτοιο. Ας ελπίσουμε να αποφύγει τα χειρότερα ο Κατσαμπής. Υπενθυμίζω, πρώτη αλλαγή στον αγώνα, αναγκαστική από πλευράς Ηρακλή. Ο Τάσος Κατσαμπής αποχώρησε, δίνοντας την θέση του στον Γιώργο Ξενίδη. Πλάγιο από τον Κώστα Καπετάνο. Κιάσος μοιράζει δεξιά για τον Κώστα Νεμπεγλέρα, που έχει πολύ χώρο μπροστά του. Βαθιά παλιά για τον Μίετσελ και κόρνερ. Το πρώτο κόρνερ στο παιχνίδι για λογαριασμό του Ηρακλή από την παρέμβαση Θανάση Κοστούλα. Ζεσταίνεται η εξέδρα στο γήπεδο του Μακεδονικού, ενώ οι περισσότεροι από τους φίλους του Ολυμπιακού έχουν ήδη πάρει και αυτή θέση στην εξέδρα. Βλέπετε σε αυτό το ευρύτερο πλάνο. Κόρνερ μπροστά στο πέταλο με τους φίλους του Ολυμπιακού. Στο δεύτερο δοκάρι, απευθείας out όμως, από τον Κώστα Καπετάνο, ο οποίος παίρνει πρωτοβουλίες παρά το νεαρό της ηλικίας του, και θυμίζω μόλις 19 ετών. Το καλοκαίρι στον Ηρακλή από την Κοζάνη. Πέμπτη του εμφάνιση συνολικά σε πρωτάθλημα και κύπελο, αυτήν την πρώτη του σεζόν με τα χρώματα του Ηρακλή. Κακό το βόλεϊ από τον Κατριγιανάκη, κέρδισε ο Μίετσελ. Πιέζεται από τον Καρεμπέ, μοιράζει για τον Καπετάνο που κάνει το σουτ. Out, το πρώτο σουτ στο παιχνίδι πάντως, ακόμη και έτσι. Λίγο πριν τη συμπλήρωση του 10ου λεπτού, στο το αριστερό από τον Κώστα Καπετάνο. Θέλησε να ευνηδιάσει τον Κατριγιανάκη που δεν είχε και το καλύτερο οπτικό πεδίο. Τουλάχιστον δύο παίκτες του Ολυμπιακού ανάμεσα στον Καπετάνο και την εστία των πρωταθλητών. Κεφαλιά από τον Πουρσανίδη, ο οποίος δεν έχει πρόβλημα και συνεχίζει το παιχνίδι κανονικά. Θέλει ο Μαχλάς να μπει ανάμεσα σε Ανατολάκη και Κοστούλα. Πρόλαβε όμως ο Γιώργος Ανατολάκης να δώσει πίσω στον τερματοφύλακα του. Τώρα ο Καρεμπέ πιέζεται, με την εμπειρία του όμως βγάζει την μπάλα έξω από την περιοχή, μοιράζοντας δεξιά. Μαυρογεννίδης περνά τη μεσαία γραμμή, άφησε ωραία ο Γεωργιάδης που πήρε σε πάλι την μπάλα από τον Τζοβάνι. Ο Νεμπεγλέρας μέσα στην περιοχή απομακρύνει όσο πιο γρήγορα μπορεί στον πάγκο του Ηρακλή. Πλάγιο για τον Ολυμπιακό, τον Δημήτρη Μαυρογεννίδη. Γεωργιάδης, Στολτίδης,
Έγινε φάουλ από τον Κουρσανίδη, σίγουρα έγινε εδώ από τον Κιάσο. Στήριξε αμέσως ο Γιώργος Δούρος. Αρκετά φάουλ μέχρι στιγμή στο παιχνίδι, αλλά παραδοσιακά οι αναμετρήσεις του Ηρακλή με τον Ολυμπιακό είναι γεμάτες πάθος και ένταση. Ο Ηρακλής, ο οποίος δεν έχει κερδίσει εντός έδρας τον Ολυμπιακό από τις 3 του Γενάρη του 2001. Ο Τζοβάνι δίνει ύψος στην μπάλα. Ο Ξενίδης ίσως υπερέβαλε λίγο και στο μαρκάρισμα του Βραζιλιάνου, τραβώντας τη φανέλα του, αλλά κάτι γίνεται συχνά πυκνά μέσα στην περιοχή ανάμεσα σε επιθετικούς και αμυνόμενους. Ανατολάκης με το κεφάλι του Γεωργιάδη, κακό κοντρόλ από τον Καστίγιο και πάλι ο Αμπάρης για τρίτη φορά αναγκάζεται να βγει έξω από την περιοχή του. Τερματοφύλακας της Εθνικής Ελπίδων. Φαίνεται να υπάρχει πάντως ένα πρόβλημα συνεννόησης ανάμεσα στον Αμπάρη και τους δύο center back του Ηρακλή. Καστίγιο. Ας δώσουμε το λόγο στον Άγγελο Ιωαννίδη, στον πάγκο του Ολυμπιακού. Άγγελε. Ναι, πάνω ακριβώς αυτό το πρόβλημα εντόπισε και ο Όλεκ Προτάσοφ, ο οποίος έχει δώσει εντολή να παίζουν με τον Γιωβάνι. Να παίζουν ακριβώς δηλαδή στην κορυφή. Είναι λογικό, γιατί ήδη 3 φορές αναγκάστηκε ο Γιώργος Αμπάρης να βγει έξω από την περιοχή του για να προλάβει ορισμένες ενδεχόμενα επικίνδυνες καταστάσεις για την εστία του. Τζοβάνι παίρνει πάλι την μπάλα, υπάρχει υπόδειξη για offside από τον πρώτο βοηθό, τον κύριο Τσολακίδη, στον Νέρη Αλμπέρτο Καστίγιο. Το όνομά του έπαιξε πολύ τις τελευταίες μέρες στις εφημερίδες. Ας δούμε. Ο Καστίγιο φάνηκε όντως να μην καλύπτεται από τουλάχιστον 2 παίκτες. Εξαιρετικές εμφανίσεις του νεαρού Ουρουγουανού φέτος με τον Ολυμπιακό. Ακόμη και αν αγωνίζεται ουσιαστικά ως δεύτερος επιθετικός, όχι δηλαδή στην θέση που συνήθως παίζει ως πλάγιος χαφ. Προσκλήθηκε στους 40 της προεπιλογής του Χουάν Ραμόν Καράσκο, του Ομοσπονδιακού Τεχνικού της Ουρουγουάης. Αν και οι Μεξικάνοι επίσης ποντάρουν στο ότι ο Καστίγιο έχει γεννηθεί στην χώρα του, έζησε μάλιστα εκεί τα πρώτα χρόνια της ζωής του, για να τον εντάξουν στο δυναμικό της δικής τους εθνικής. Ο Καστίγιο με μια επιστολή αρνήθηκε να ταξιδέψει για την Ουρουγουάη. Ωραία κίνηση από τον Μάρτσιν Μίετσελ, αλλά μόνος εναντίον 5 αντιπάλων ήταν πιο πιθανό να χάσει την μπάλα. Βενετίδης για τον Θανάση Κοστούλα, το νέο πρόσωπο στην δεκάδα του Ολυμπιακού. Τζόρτζεβιτς γύρισε πολύ πίσω. Ο Σέρβος ή Έλληνας αν προτιμάτε, έχει πάρει πλέον και την ελληνική υπηκότητα, τόσα χρόνια στην Ελλάδα. Έχει κερδίσει και τα 7 πρωταθλήματα κατέκτησε ο Ολυμπιακός τα εισάριθμα τελευταία χρόνια. Παλιότερα βέβαια αγωνιζόταν και στον Πανηλιακό. Λάθος απομάκρυση πάνω στον Δημήτρη Μαυρογεννίδη που έχει την ευκαιρία να κάνει την σέντρα. Χόλβαϊν. Τελευταία στιγμή πρόλαβε να δώσει την μπάλα ο Ολλανδός, καθώς τον έχει πλησιάσει επικίνδυνα ο Τζοβάνι, και πάλι ο Χόλβαϊν. Ο Καρεμπέ παρεμβαίνει, κερδίζει την μπάλα, προλαβαίνει και το πλάγιο. Κριστιαν Καρεμπέ για τον παρτενέρ του στην καρδιά της μεσαίας γραμμής, τον Άκη Στολτίδη. Γεωργιάδης αριστερά για τον Τζόρτζεβιτς, θέλησε με τη μία να βγάλει για τον Τζοβάνι, πρόλαβε όμως ο Νατσούρας. Και τώρα Κιάσος, παλιά 40 μέτρων αριστερά για τον Μαχλά. Τους σήκωσε για τον Καπετάνο με υπερένταση. Ο Θανάσης Κοστούλας απομάκρυνε προσωρινά όμως, καθώς έδωσε στον Προυσανίδη, ανεβαίνει και πάλι από τα δεξιά ο Νεμπεγλέρας στη σέντρα. Δεν υπήρξε offside, έδιωξε όμως ο Κοστούλας. Και πάλι ο Κώστας Νεμπεγλέρας, ο Ηρακλής, θέλει να ανεβάσει την πίεση από τη δεξιά πτέρυγα. Η σέντρα δεν είναι άσχημη, πρόλαβε όμως πάνω από το κεφάλι του Μάρτσιν Μίετσελ να μαζέψει ο Φάνης Κατριγιαννάκης. Δείχνει και μια κλεφτή ματιά πίσω από την πλάτη του, καθώς δεν ήξερε που ακριβώς βρισκόταν ο Πολωνός. Δείτε και πάλι την σέντρα από τον Κώστα Νεμπεγλέρα. Διάβασε τη φάση ο Κατριγιαννάκης, ο οποίος πέρα από τις δικές του καλές εμφανίσεις εκμεταλλεύτηκε κάποια οδυνηρά λάθη του Γιούραι Μπούτσεκ, κερδίζοντας τη θέση κάτω από τα δοκάρια του Ολυμπιακού. Ο Στούλας, η κόντρα πάνω στον Μίετσελ, στα χέρια του Κατριγιαννάκη. Συμπληρώσαμε ήδη τα πρώτα 15 λεπτά στην Πολύχνη. Ηρακλής Ολυμπιακός
πάντα στο 0-0. Πιο αξιοσημείωτο γεγονός του μάτς μέχρι στιγμής η αναγκαστική αποχώρηση του Τάσου Κατσαμπή μετά τον τραυματισμό του μόλις στο δεύτερο λεπτό σε σύγκρουση στον αέρα με τον Τζοβάνι. Ο Γιώργος Ξενίδης όχι μόνο πήρε θέση στο τερέν, αλλά και το περιβραχιόνιο του αρχηγού του Ηράκλη. Πουρσανίδης τώρα πίσω για τον Ξενίδη, κοινός αριστερά για τον Έντβιν Μουράτη. Ωραίο το 1-2 με τον Κώστα Καπετάνο. Πουρσανίδης προσπαθεί να ξεδιπλωθεί από τη μεσαία γραμμή. Πολλές πάσες. Έχει οργανωθεί πλέον η άμυνα του Ολυμπιακού. Μόνο ο Τζοβάνι είναι πάνω από τη μεσαία γραμμή. Καπετάνος υπό την πίεση του Μαυρογεννίδη. Πρέπει να έχουμε φάουλ. Και αυτό πράγματι υπέδειξε και ο Γιώργος Δούρος, καθώς πέταξε την μπάλα μπροστά. Ο Κώστας Καπετάνος μπήκε ανάμεσα σε αυτόν και την μπάλα ο Μαυρογεννίδης. Δείτε εδώ. Φράγμα με επαφή, φάουλ δηλαδή. Παρότι δεν αρέσει και πολύ η απόφαση στον 26χρονο δεξιό back half του Ολυμπιακού. Ο Έντζεν Μουράτη πάνω στην μπάλα. Γι' αυτό το φάουλ σε πλεονεκτική θέση για τον Ηρακλή. Πολλοί κόσμος στα καρέ του Κατεργιανάκη, ενώ οι οπαδοί του Ολυμπιακού δεν έχουν σταματήσει να τραγουδούν. Η σέντρα περνάει επικίνδυνα. Ακούγεται ένα σφύριγμα από τον Γιώργο Δούρο. Προφανώς έχουμε επιθετικό φάουλ πάνω στον Γιώργο Ξενίδη, ο οποίος είχε προωθηθεί για αυτήν την στημένη μπάλα. Φάση αυτή στο 17. Δεν ήταν άσχημη η σέντρα από τον Μουράτη, αλλά η φάση σταμάτησε εν τη γενέση της ουσιαστικά με αυτό το φάουλ, το οποίο χρεώθηκε ο center back του Ηρακλή. Χόλβαν πηδάει πιο ψηλά από τον Στολτίδη. Κουρσανίδης, φάουλ υπέρ του Ηρακλή, καθώς σήκωσε ψηλότερα από ό,τι έπρεπε το πόδι του ο Καρεμπέ. Ζητά και συγγνώμη ο Γάλλος, σηκώνοντας το χέρι του. Πανέλαβε για δεύτερη φορά. Νεμπεγλέρας κατάφερε να αποφύγει τον Τζόρτζεβιτς. Ο Χόλβαν πίσω για τον Νατσούρα. Κιάσος. Λάθος παλιά πάνω στον Καστίγιο. Τζοβάνι. Δεν έχει στήριγμα, καταφέρει μια περίτεχνη ενέργεια να κρατήσει την μπάλα ανάμεσα σε τρεις αντιπάλους. Έχει ανέβει από δεξιά τώρα ο Μαυρογεννίδης, πιέζεται από τον Κώστα Καπετάνο. Γεωργιάδης, κάθετη πάσα για τον Τζοβάνι, ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Η μπάλα έξω. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τους πρωταθλητές να ανοίξουν το σκορ στο 18. Ο Γεωργιάδης είδε μόνο του τον Τζοβάνι στις παρυφές της περιοχής. Δείτε ξανά. Ωραία πάσα, κοντρόλ με το αριστερό. Πλασέ με εξωτερικό φάλτσο με το δεξί από τον Τζοβάνι Σίλβα ντε Ολιβέιρα. Ξανά το replay. Ο Αμπάρης δεν είχε σχεδόν κανένα περιθώριο αντίδρασης. Η μπάλα όμως πέρασε out. Η πρώτη φάση στο παιχνίδι και ουσιαστικά μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό να πάρει το προβάδισμα στο σκορ. Ας δώσουμε όμως το λόγο στον Γιώργο Μαυρόπουλο, αφού δούμε αυτή τη φάση. Γιώργο, Γεωργιάδης ανεβαίνει από τα δεξιά για τον Ολυμπιακό. Σφύριγμα και φάουλ. Καταλογίζει ο Γιώργος Δούρος. Φάουλ που κέρδισε ο Γεωργιάδης και κίτρινη κάρτα στον Έντβιν Μουράτη. Έντονες διαμαρτυρίες προς τον διαιτητή, καθώς ο Μουράτη, αν κατάλαβα καλά, δείχνει τον βοηθό διαιτητή, τον κύριο Τσολακίδη, λέγοντας ότι δεν υπέδειξε τίποτα. Είδαμε και πάλι το προηγούμενο μαρκάρισμα, με πρώτη κίτρινη στον Έντβιν Μουράτη στο 19. Ο Μουράτη, ο οποίος συμπληρώνει 4 κίτρινες κάρτες, κάτι που σημαίνει ότι θα χάσει το ντέρμπι με τον ΠΑΟΚ της επόμενης αγωνιστικής στην Τούμπα, μετά την διακοπή του πρωταθλήματος όμως για το φιλικό της εθνικής μας στην Πορτογαλία. Φάουλ σε πολύ καλή θέση για τον Ολυμπιακό. Καρεμπέ και Τζόρτζεβιτς πάνω στην μπάλα. Ένα υποτυπώδες τείχος από 3 παίκτες. Ο Τζόρτζεβιτς στην καρδιά της μικρής περιοχής. Κατευθείαν πάνω στον Αμπάρη. Γιώργος, ακούμε. Πριν ο Έγκεν Κέραρτ έκανε παρατηρήσει στο κεντρικό δίδυμο της ομάδας, που είναι ο Νατσούρας και ο Ξενίδης, πρώτη φορά μαζί σε επίσημο αγώνα, να πέσουν πιο κοντά. Είναι αυτό το πρόβλημα που είναι οφθαλμοφανές από την αρχή του αγώνα. Μέχρι στιγμής δεν το έχει πληρώσει ο Ηρακλής, αλλά εδώ ο Ολυμπιακός φτάνει κοντά στο 0-1. Μεγάλη επέμβαση από τον Αμπάρη. Η φάση συνεχίζεται. Τζοβάνι πέφτει στο έδαφος. Δεν πρέπει να υπήρξε μαρκάρισμα. Έντονες διαμαρτυρίες όμως από τον Καστίγιο, κυρίως από τον 19χρονο Ουρουγουανό, στον Γιώργο Δούρο. Δείτε και πάλι. Ο Καστίγιο πλάσαρε, απέκρουσε με το αριστερό πόδι ο Αμπάρης, ο οποίος πρόλαβε να σηκωθεί. Ο Τζοβάνι ήταν εκείνος που βρέθηκε στην συνέχεια στο τερέν. Αν υπήρξε κάτι, υπήρξε στον Τζοβάνι και όχι στον Καστίγιο. Αλλά είναι πολύ δύσκολο από αυτό το ένα replay που είδαμε να καταλάβουμε τι ακριβώς συμβαίνει.
φάση αυτή, ακριβώς με τη συμπλήρωση 20 λεπτών, ο Ολυμπιακός μέσα σε 2 λεπτά φτάνει και πάλι κοντά στο γκολ. Σίγουρα όμως όχι όπως στην προηγούμενη περίπτωση, στο πλασέ out από τον Τζοβάνι και πάλι. Το παιχνίδι συνεχίζεται. Προυσανίδης μοιράζει αριστερά για τον Κώστα Καπετάνο. Ο Μαχλάς και ο Μίετσελ είναι στην περιοχή. Σέντρο όμως περνά απευθείας out. Είχε χώρο μπροστά του ο πιτσιρικάς, ο Κώστας Καπετάνος, και μια απόσταση 3-4 μέτρων από τον Μαυρογεννίδη, αλλά δεν βρήκε την μπάλα όπως τα ήθελε. Το 0-0 παραμένει στην Πολύχνη. Σε μια αναφορά στο αγώνα για την κατάσταση λόγω τραυματισμού του Τάσου Κατσαμπή από τον Γιώργο Ξενίδη μόλις το 5, και η ευκαιρία του Τζοβάνι στο 18. Φάουλ υπέρ του Ηρακλή ακριβώς στο κέντρο του γηπέδου. Φάουλ από τον Καστίγιο στον Γιώργο Ξενίδη, αρχηγό του Ηρακλή. Κιάσος δεξιά για τον Νεμπεγλέρα. Μίετσελ. Κιάσος και πάλι για τον Χόλβαϊν. Ωραία κίνηση από τον 23χρονο Ολλανδό. Πλησιάζει προς την περιοχή, το τάκλιν αποτελεσματικότατο από τον Κοστούλα. Και κόρνερ τελικά, η υπόδειξη του δεύτερου βοηθού Δημήτρη Γκρούτσι. Δεύτερο κόρνερ στο παιχνίδι και αυτό για τον Ηρακλή, ο οποίος, υπενθυμίζω, θέλει διακαώς την νίκη μετά από την αποτυχία του να τα καταφέρει στις τελευταίες 5 αγωνιστικές. Σέντρα πέρασε από όλους και έφτασε αριστερά στον Μουράτη από την άλλη πλευρά της περιοχής. Ο Αλβανός φέρνει την μπάλα στο δεξί. Νέα σέντρα, κεφαλιά προς τα έξω, πλάγιο από τον Θανάση Κοστούλα, που δείχνει πολύ σταθερός απόψε. Το μόνο νέο πρόσωπο του Όλεκ Προτάσοφ σε σχέση με τον αγώνα κόντρα στην Γαλατάσαράι. Θέλει να κατεβάσει την μπάλα ο Μαχλάς, την κατέβασε, έκανε και το σουτ. Δεν πρέπει να υπήρξε χέρι με μια πρώτη ανάγνωση της φάσης στο γύρισμα αυτό του Μαχλά και το βολέ προς την εστία του Κατεργιανάκη. Πλάγιο για τον Ολυμπιακό με τον Τζόρτζεβιτς. Δυνατή μπαλιά για τον Καρεμπέ. Έρχεται από τα δεξιά. Δεν το πιέζει ιδιαίτερα ο καπετάνος. Γεωργιάδης αποφεύγει τον Προυσανίδη με αυτή την προσποίηση και αφήνει για τον αρχηγό του Ολυμπιακού, τον Τζόρτζεβιτς. Κάθε την μπαλιά για τον Μαυρογεννίδη που βρέθηκε σε ρόλο φορ. Μάλλον πλεονέκτημα άφησε ο Δούρος. Γεωργιάδης αριστερά για τον Στέλιο Βενετίδη. Είναι πάνω του Χόλβαϊν. Ο Βενετίδης αναγκάζεται να οπισθοχωρήσει, αφήνοντας για τον Τζόρτζεβιτς σε ρόλο οργανωτή ο Σέρβος. Καρεμπέ. Λάθος μπαλιά από τον Γάλλο πάνω στον Χόλβαϊν που κάνει και αυτός με τη σειρά του λάθος. Τζόρτζεβιτς. Ωραία μπαλιά μέσα στην περιοχή για τον Βενετίδη. Out. Κάνει κάτι μεταξύ σέντρας και σούτ ο 27χρονος αριστερός μπακ του Ολυμπιακού, στέλνοντας την μπάλα πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Μετά τον Ολυμπιακό λοιπόν και ο Ηρακλής ζήτησε πέναλτι από τον Γιώργο Δούρο στην φάση πριν από 1 λεπτό περίπου, στο 23, στο το σούτ του Μαχλά. Πολύ από τον Αμπάρη. Στολτίδης μόνος του στην κεφαλιά, εκτός αγωνιστικού χώρου. Από το 92 μέχρι το καλοκαίρι ο Άκης Στολτίδης, βασικότατος τέλεχος τουλάχιστον τα 8 από τα 11 χρόνια αυτά στον Ηρακλή. Για πρώτη φορά απόψε αντίπαλος της ομάδας η οποία τον ανέδειξε. Αργότερα από τους πόντους Κοζάνης, Άκης Στολτίδης. Ίσως ένας από τους εκλεκτούς του Ότο Ρεχάγκελ για το ταξίδι της εθνικής μας το καλοκαίρι στην Πορτογαλία για τα τελικά του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Στολτίδης ήδη 6 φορές διεθνής, αλλά δεν χρησιμοποιήθηκε καθόλου το τελευταίο διάστημα από τον Γερμανό Ομοσπονδιακό Τεχνικό. Άγιο από τον Μαυρογεννίδη, ο οποίος καθυστερεί και δίνει αλλαγή. Ο Γιώργος Δούρος καθυστέρησε τουλάχιστον 20 δευτερόλεπτα. Ο Δημήτρης Μαυρογεννίδης σε αυτό το πλάγιο, δίνοντας το δικαίωμα στον Γιώργο Δούρο
να υποδείξει αλλαγή. Καπετάνος για Τρομαχλά. Καρεμπέ, επιθετικό φάουλ από τον παραγωγικότερο σκόρερ της Ευρώπης τη σεζόν 97-98 με την Βιτές τότε. 34 γκολ σε 32 αγώνες πρωταθλήματος. Χρυσό παπούτσι για τον Νίκο Μαχλά, ο οποίος επέστρεψε αυτό το καλοκαίρι στην πατρίδα μετά από 7 χρόνια καριέρας κυρίως στην Ολλανδία. Πήρε 3 τίτλους με τον Άγιαξ σεζόν 2001-2002, πρωτάθλημα, κύπελο και το Super Cup. Φάουλ έχει κερδίσει ο Ολυμπιακός λίγο πίσω από τη μεσαία γραμμή στο 27. Γερός Ανατολάκης και αυτός γέννημα θρέμα του Ηρακλή στο φάουλ. Έχει πλέον βέβαια πολλά χρόνια στον σύλλογο του Πειραιά. Δεν μπορούμε να πούμε ότι έχει ιδιαίτερο ρυθμό, ούτε βέβαια και πολλές ευκαιρίες. Χαρακτηριστικότερη και σπουδαιότερη αυτή του 18. Χάνει την μπάλα ο Αμπάρης. Ένα λάθος το οποίο θα μπορούσε να κοστίσει στον Ηρακλή στο 27. Ο Γιώργος Αμπάρης φάνηκε να ελέγχει την μπάλα, αλλά στην ουσία, όπως βλέπετε εδώ και στο replay, το Κέλτης τον ευνηδίασε. Πρόλαβε πρώτου Καστίγιο να μαζέψει την μπάλα, ο 21χρονος πορτιέρο του Ηρακλή. Παλιά από τον Ξενίδη, κοντρόλ με τη μία με το δεξί πόδι του Χόλβαϊν, ο οποίος συγκλίνει προς την περιοχή, αφήνει πίσω για τον Κιάσο. Έχασε από τον Καρεμπέ, ο οποίος χρεώνεται ούκο λίγες θετικές επεμβάσεις. Νατσούρας. Πουρσανίδης, και αυτός για πρώτη φορά κόντρα στην προηγούμενη ομάδα του. Παλιός παίκτης του Όφη μεταξύ άλλων. Πλάγιο είναι για τον Ηρακλή από την παρέμβαση του Καστίγιο στην προσπάθεια του Μουράτη να τροφοδοτήσει τον Κώστα Καπετάνο. Όρθιος ο Έγεν Γκέραρντ. Είχε ήδη τα προβλήματα, ο Ηρακλής δεν συμπλήρωσε ούτε 18. Αναγκάστηκε να χάσει και ένα από τα βασικότατα στελέχη του, τον Τάσο Κατσαμπή, πολύ νωρίς. 28 λεπτό στο γήπεδο του Μακεδονικού στην Πολύχνη. Ηρακλής Ολυμπιακός πάντα στο 0-0. Νεμπεγλέρας από τα δεξιά δεν πρόλαβε. Πλάγιο για τους πρωταθλητές, τους οποίους περιμένουν πολύ κρίσιμα παιχνίδια. Προσεχές διάστημα, 22 του μήνα κατά πάσα πιθανότητα το μεγάλο ντέρμπι στο Γιώργος Καμάρας με τον Παναθηναϊκό, και 3 μέρες αργότερα και πάλι εντός έδρας κόντρα στην Real Sociedad για το Champions League. Ο Ολυμπιακός θα παίξει το τελευταίο του χαρτί για να παραμείνει ζωντανός στην μάχη της Ευρώπης. Σκληρό φάουλ καταλόγησε ο Δούρος, μαρκάρισμα πάνω στον Γιώργο Γεωργιάδη από τον Έντβιν Μουράτη, ο οποίος είναι ο μοναδικός παίκτης απόψε που έχει χρεωθεί με κάρτα και μάλιστα ήταν η τέταρτη. Χάνει λοιπόν το ντέρμπι με τον ΠΑΟΚ. Ήδη τιμωρημένοι απόψε Ιωάννου Σνάουτσερ και Φοφόνκα. Εδώ θα μπορούσε κάλλιστα ο διαιτητής να αφήσει πλεονέκτημα, καθώς το φάουλ είναι υπέρ του Ηρακλή. Δείτε εδώ, την μπάλα είχε ήδη προωθηθεί προς τα καρέ του Κατεργιανάκη. Χόλβαϊν για τον Προυσανίδη, εκείνος για τον Κώστα Καπετάνο, πάντα υπό την επιτήρηση του Δημήτρη Μαυρογεννίδη. Δεν έχει στήριγμα, έχει 4 αντιπάλους, αφήνει για τον Κιάσο το σουτ out από τον Κώστα Κιάσο με το καλό του πόδι, το δεξί. Είχε τον χρόνο, θα μπορούσε να κάνει κάτι καλύτερο ο παλιός άσος του Όφη και του Παναθηναϊκού εδώ. Βλέπουμε ξανά εξωτερικό φάλσο στο σουτ και η μπάλα απευθείας έξω. Να συμπληρώνουμε το ημίωρο της αναμέτρησης χωρίς σκορ ακόμη στην Πολύχνη. Τζόρτζεβιτς Μπαλιά για τον Γεωργιάδη που είναι γρήγορος, μπαίνει στην περιοχή, ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Έκανε την τρίπλα παραπάνω ο Γεωργιάδης, χάνοντας την ευκαιρία. Σούταρε τελικά με το δεξί το καλό του πόδι κάτω από τα πόδια του Μουράτη. Ίσως ο Γεωργιάδης φοβήθηκε να σουτάρει με το αριστερό, παρότι ήταν σε πιο
πλεονεκτική θέση στην πρώτη τρίπλα. Χάθηκε η ευκαιρία για τον Ολυμπιακό στο 31. Κοστούλας, παρτενέρ του Ανατολάκη απόψε στο κέντρο της άμυνας του Ολυμπιακού. Βενετίδης δεν θέλησε να δώσει στον Στολτίδη, στον πιεσμένος από δύο αντιπάλους. Κατέβασε ωραία με τον Μυρό Καρεμπέ. Τζόρτζεβιτς, ποιος βγαίνει πολλές φορές πίσω για να κάνει παιχνίδι, αφήνει για τον Τζοβάνι. Μαρκάρισμα, δεν υπήρξε τίποτα. Νεμπεγλέρας, Μαχλάς πολύ κοντά στην τελική γραμμή, παίρνει το φάουλ από τον Γιώργο Ανατολάκη. Δείτε και πάλι φάουλ με το δεξί πόδι από τον 32χρονο center back των Πειραιωτών. Κιάσος για τον Πουρσανίδη, έχει χώρο μπροστά του αυτός. Επιλέγει τον Μέλβιν Χόλβαϊν δεξιά. Εκείνος τον Μάρσιν Μίετσελ. Λάθος μπαγιά όμως από τον Χόλβαϊν. Τζόρτζεβιτς γρήγορα για τον Τζοβάνι. Αποφεύγει το μαρκάρισμα του Ξενίδη. Ίσως έγινε και φάουλ στη συνέχεια. Ο Μαυρογεννίδης στέκεται και αυτός όρθιος. Και τώρα το σφύριγμα. Νεύρα από τον καπετάνο και κίτρινη κάρτα στον Κώστα Καπετάνο στο 32. Οι παίκτες του Ολυμπιακού βιάστηκαν να εκτελέσουν το φάουλ, αλλά πρέπει να το ξανακάνουν. Μαρκάρισμα αυτό από τον Καπετάνο, ο οποίος αφού έκανε το tackling σήκωσε ψηλά το αριστερό του πόδι, και ενώ ο Μαυρογεννίδης τον είχε ήδη αποφύγει. 19χρονος αριστερός χαφ του Ηρακλή, ο μικρότερος αδερφός του Παντελή Καπετάνο, ο οποίος είναι στον πάγκο. Ανατολάκη στο φάουλ. Έδειξε ο Νεμπεγλέρας, ίσως ο πιο σταθερός παίκτης του Ηρακλή απόψε, μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Κοστούλας καταφέρει να βγάλει την παλιά ανάμεσα σε δύο συμπαίκτες του όμως. Τζόρτζεβιτς ψάχνει στήριγμα. Παλιά για τον Τζοβάνι, εκείνος πήρε την κεφαλιά αλλά δεν κατάλαβε το Καστίγιο και δεν ακολούθησε τη φάση. Κακή εκτίμηση από τον Κοστούλα με δεύτερη προσπάθεια. Διορθώνει το λάθος. Και τώρα ο Κριστιαν Καρεμπέ. Καθώς ανεβαίνουν ακόμα και οι σεντρεμπάκ του Ολυμπιακού προς τη μεσαία γραμμή. Και παλιά Ματσούρα στο κοντρόλ, Μουράτη στην πάσα προς τον Αμπάρη, χωρίς να πιέζεται εκείνος. Ανεβαίνει τώρα ο Τζόρτζεβιτς προς τον Νεμπεγλέρα. Παλιά 40-50 μέτρων για τον Μαχλά, ίσως υπήρξε φάουλ και το καταλογίζει ο Γιώργος Δούρος. Μαρκάρισμα από τον Θανάση Κοστούλα. Χόλβαϊν. Κρατής παίζει πολύ από τα δεξιά, τελευταία 10 λεπτά τουλάχιστον. Κιάσος. Είναι ανοιχτός αριστερά ο Μουράτη, δίνει τώρα την μπάλα. Κώστας Κιάσος. Κάποτε διεθνής με τις ελπίδες, δεν έφτασε όμως στην εθνική ανδρών. Μαχλάς δεν πρόλαβε να κάνει το κοντρόλ και ο Μίτσελ να μπει στη φάση. Κατεβάζει τώρα ο Νεμπεγλέρας. Χόλβαν, και αυτό είναι φάουλ. Κερδίζει ο Ηρακλής. Διαμαρτυρίες από την εξέδρα. Κάρτα, δύο κίτρινες μέχρι στιγμής από τον Δούρο, σούτ από τον Κιάσο. Καρεμπέ. Ας δώσουμε όμως για λίγο τον λόγο στον Γιώργο Μαυρόπουλο, στον πάγκο του Ηρακλής. Ακούμε, Γιώργο. Μόλις πριν από ένα λεπτό ο κύριος Σταβατζάς, ο τέταρτος διαιτητής του αγώνα, είπε στον Λάκη τον Παπαϊάνου να κάνει έκκληση να σταματήσουν τα εθνιστικά συστήματα κατά του κύριου Δούρου. Ναι, είναι γεγονός ότι τα τελευταία λεπτά έχουν ανέβει κάπως οι τόνοι στο γήπεδο του Μακεδονικού. Εδώ είδαμε την προηγούμενη φάση. Φάουλ από τον Χόλβαϊν πάνω στον Στέλιο Βενετίδη. 10 λεπτά ακόμη για να συμπληρωθούν τα 45 του πρώτου μέρους. Δεν κατάφερε ο Τζοβάνι να πάρει την κεφαλιά από τον Νατσούρα. Έχασε όμως την μπάλα ο Πουρσανίδης και τώρα Τζόρτζεβιτς σε μια επέλασή του από τα αριστερά. Κατάφερε ο Νατσούρας να του πάρει την μπάλα. Μια θετικότατη επέμβαση. Κοστούλας για τον Τζόρτζεβιτς. Είναι 4 με 4. Ο Τζόρτζεβιτς κερδίζει το φάουλ στην γωνία της μεγάλης περιοχής.
πάνω που είχε κάνει την πρώτη τρίπλα. Είναι γνωστό πόσο επικίνδυνες μπορεί να είναι αυτές οι φάσεις από τον Πέτζα Τζόρτζεβιτς. Μαρκάρισμα από τον Νατσούρα. Αν είχε κάνει ένα-δυο βήματα ακόμη, ο Σέρβος θα είχε μπει στην περιοχή. Νομίζω ήταν 4 παίκτες του Ηρακλή και εισάριθμοι του Ολυμπιακού σε αυτήν την απόπειρα των πρωταθλητών για κόντρα επίθεση. Στο 36 φάουλ, σε πολύ πλεονεκτική θέση για τον Ολυμπιακό. Αν και ο Τζόρτζεβιτς μάλλον θα προτιμούσε να είναι από την άλλη γωνία για το καλό του το αριστερό πόδι. Είναι και ο Ζοβάνι πάνω στην μπάλα. Μόνο ο Φάνης Κατριγιαννάκης στο άλλο μισό του γηπέδου και αυτός έξω την περιοχή του. Σφυρίξει λογικά ο κ. Δούρος καθώς έχει στηθεί τείχος. Στο 37 ο Τζόρτζεβιτς εκτελεί απευθείας out. 1,5 μέτρο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Προσπάθεια Πέτζα Τζόρτζεβιτς στο 37. Ο Ολυμπιακός είναι σίγουρα εκείνος που έχει απειλήσει περισσότερο, κυρίως με την φάση του 18. Αλλά σε καμία περίπτωση δεν έχει καταφέρει να επιβληθεί στον αγωνιστικό χώρο. Μαχλάς τώρα για τον Κώστα Καπετάνο που έχασε την μπάλα. Γεωργιάδης για τον Νέρη Καστίγιο. Εκείνος σηκώνει ωραία για τον Μαυρογιαννίδη. Άνοιξε πολύ την μπάλα ο Μαυρογιαννίδης και ο Νατσούρας πίσω σκότανε με δύναμη από πίσω. Πέταξε την μπάλα εκτός γηπέδου. Πως οι εξέδρες στο γήπεδο του Μακεδονικού είναι ιδιαίτερα χαμηλές. Δίπλα στον Έγκεν Γκέραρτ ο Δημήτρης Μαυρογιαννίδης για το πλάγιο. Από την πίεση του καπετάνου Τζοβάνι βρίσκεται στο έδαφος. Νέα αντιδικαία του με τον Ξενίδη, ενώ η μπάλα έχει φτάσει στην άλλη περιοχή. Εσείς δεν τους βλέπετε, αλλά ο Τζοβάνι συνεχίζει να διαμαρτύρεται. Ας πάμε στον Άγγελο Ιωαννίδη, στον πάγκο του Ολυμπιακού. Άγγελε. Δεν θα πάμε στον πάγκο του Ολυμπιακού, αλλά υπάρχει μια ένταση εδώ με τον τέταρτο, με τον κύριο Ταπατζά. Έχει δεχτεί κάποια αντικείμενα από τους οπαδούς του Ηρακλή, οι οποίοι βρίσκονται πίσω ακριβώς από τον τέταρτο. Και βέβαια ο κύριος Ταπατζάς κάτι έχει γράψει στις σημειώσεις του. Έχει γράψει ότι έχει δεχτεί κάποια αντικείμενα. Και βέβαια όλη αυτή η ένταση έχει ξεσκώσει και το πάγκο του Ηρακλή. Το πλησιάσε ο κ. Παπαϊωάννου, διαμαρτυρήθηκε. Ας ελπίσουμε ότι θα ηρεμήσουν τα πράγματα. Σαφώς, γιατί και το παιχνίδι δεν έχει δώσει αφορμές μέχρι τώρα. Πέρα από κάποιες αψημαχίες και αντιδικίες μεταξύ των παικτών, δεν είναι ένα σκληρό παιχνίδι. Δυνατό μεν, αλλά σε καμία περίπτωση σκληρό ή αντιαθλητικό. Αλλά εκτός αγωνιστικού χώρου, το πλάγιο είναι για τον Ολυμπιακό. 6 λεπτά πριν το τέλος του πρώτου μέρους, θα δούμε τι ακριβώς συνέβη. Δύσκολη φάση. Ίσως να μην ήταν ο Μίτσελ τελικά αυτός που βρήκε τελευταίο στην μπάλα. Η απόφαση του διαιτητή όμως είναι εκείνη που μετράει. Προκειμένου του Γιώργου Δούρου. Καστίγιο. Τώρα Τζοβάνι. Τρέχουν αμέσως 4 παίκτες του Ηρακλή επάνω του. Προλαβαίνει να δώσει στον Τζόρτζεβιτς. Εκείνος ψάχνει τον Γεωργιάδη. Άλμα εντυπωσιακό και κεφαλιά από τον Μουράτη. Καπετάνος για τον Νεμπεγλέρα. Πολλή δουλειά από την δεξιά πτέρυγα. Χόλβαϊν. Ο Ολλανδός στέκεται αρχικά όρθιος και παίρνει το φάουλ στην συνέχεια από τον Πέτρακ Τζόρτζεβιτς. Ο Χόλβαϊν ήρθε το καλοκαίρι και αυτός στον Ηρακλή από την Telstar, ομάδα δεύτερης κατηγορίας της Ολλανδίας. Έκτη του εμφάνιση απόψε σε πρωτάθλημα και κύπελλο, σε επίσημο μάτς γενικότερα με τα χρώματα του Ηρακλή. Ωραία κίνηση από τον Κώστα Κιάσου, ο οποίος δοκιμάζει και το σουτ συρτό. Μπάλα στον Μίτσελ, το σουτ στην αγκαλιά του Κατεργιαννάκη. Η φάση αυτή ήταν ό,τι πιο επικίνδυνο έχει να δείξει ο Ηρακλής απόψε μέχρι τώρα, τουλάχιστον στο 40. Γύρισε ωραία ο Μάρτιν Μίτσελ, αλλά δεν μπόρεσε να δώσει δύναμη στο σουτ του. Κανένα πρόβλημα για τον Φάνη Κατεργιαννάκη. Ο Μίτσελ θέλησε να μπει και σε αυτήν τη φάση, αλλά ο Κοστούλας πήρε την κεφαλιά. Απομακρύνει ο Κατεργιαννάκης πάνω από τη μεσαία γραμμή. Άψογο κοντρόλ. Μουράτη με το στήθος. Χέρι υποδεικνύει ο Γιώργος Δούρος. Καλώντας διαμαρτυρίες. Ίσως ο Μουράτη χρησιμοποίησε πράγματι το δεξί του χέρι, αν και το replay δεν είναι απόλυτα διαφωτιστικό. Γεωργιάδης μένει όρθιος.
απέναντι σε 4 αντιπάλους. Ευνοείται από την κόντρα. Παρεμβαίνει ο Ξενίδης πρώτου Καστίγιο. Ανατολάκης τώρα για τον Τζόρτζεβιτς. Θέλει να αποφύγει τον Κιάσο. Τώρα η επιθυμία του τέταρτου διαιτητή γίνεται πραγματικότητα με εκκλήσεις από τα μεγάφωνα για να σταματήσουν τα υβριστικά συνθήματα. Φάουλ υπέρ του Ολυμπιακού έχει υποδείξει σε βάρος του Ξενίδη Γιώργος Δούρος. Αρκετές διαφωνίες των παικτών του Ηρακλή με τις αποφάσεις του Γιώργου Δούρου μέχρι τώρα, κυρίως στον καταλογισμό κάποιων φάουλ. Το συγκεκριμένο πάντως πολύ επικίνδυνο για τον Ηρακλή. Στο 42, 3 λεπτά πριν συμπληρώσουμε την κανονική διάρκεια του πρώτου μέρους. Τουλάχιστον 6 παίκτες του Ηρακλή στο τείχος. Ο Κοστούλας απομακρύνεται τώρα. Καστίγιο, Τζόρτζεβιτς, Γιοβάνι, ακόμη και ο Στολτίδης. Έχει πολύ ισχυρό δεξί σουτ. Απειλούν τον Γιώργο Αμπάρη. Συνεχείς διαβουλεύσεις των παικτών του Ηρακλή με τον διαιτητή. Και προσπαθεί να βρει τη σωστή θέση και τη σωστή απόσταση από την μπάλα. Ίσως ο Ζόρζεβιτς δοκιμάσει απευθείας. Υπάρχει πάντα και η επιλογή του Άκη Στολτίδη δίπλα. Ζόρζεβιτς απευθείας. Μαζεύει την μπάλα ο Αμπάρης στη δεξιά του γωνία. Φάνηκε να βλέπει την μπάλα αργά ο Αμπάρης, αλλά πρόλαβε όχι απλά να αποσχοβήσει τον γκολ, αλλά να μαζέψει κιόλας την μπάλα. Στο 42, άλλη μια ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Γυριάδης μένει και πάλι όρθιος. Μπαλιά αμέσως για τον Τζοβάνι, ο οποίος περνάει. Μεγάλη ευκαιρία για το 0-1. Ο Βραζιλιάνος αδειάζει τον Αμπάρη και το 0-1 για τον Ολυμπιακό είναι γεγονός. Στο 43, ταχύτατη αντεπίθεση του Ολυμπιακού προς τον Τζοβάνι, ο οποίος με μια έξοχη κίνηση απέφυγε τον Γιώργο Αμπάρη. Δεν είχε πλέον κανένα εμπόδιο μέχρι την εστία. 2 λεπτά πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου, ο Τζοβάνι Σίλβα ντε Ολιβέιρα ανοίγει το σκορ. Έξοχη προσποίηση με τον παλιό άσο της Σάντος και της Μπαρσελώνα. Έπλασε στην κενή εστία με το αριστερό. Εύκολο γκολ για τον Τζοβάνι μετά την μπαλιά που δέχτηκε, και ενώ πιάστηκε κοιμόμενη η άμυνα του Ηρακλή, αν μου επιτραπεί η έκφραση, λίγο πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Ήταν όχι μόνο ο Τζοβάνι αλλά και ο Τζόρτζεβιτς πιο δεξιά. Αφύλακτος, διαμαρτυρίες από τον Γιώργο Ξενίδη. Θα μας πει περισσότερα ο Γιώργος Μαυρόπουλος. Γιώργος, ακούμε. Με τον διαιτητή του αγώνα κύριο Δούρου τα έχουν οι άνθρωποι του Ηρακλή. Χαρακτηριστική ήταν η αντίδρασή τους ότι όταν πάνω στην αντεπίθεση του Ηρακλή χτύπησε η μπάλα στα πόδια του, και από εκεί βέβαια προήλθε το γκολ του Ολυμπιακού. Ο διαιτητής όμως είναι νεκρό σημείο, Γιώργο, οπότε δεν μπορεί να θεωρηθεί ότι επηρεάζει έτσι την εξέλιξη του παιχνιδιού. Σίγουρα ένα γκολ που θα μπορούσε να έχει αποφύγει ο Ηρακλής, ειδικότερα σε αυτό το χρονικό σημείο, και μετά από ένα φάουλ μέσα στην περιοχή του. Όλα αυτά λίγο πριν τελειώσει το πρώτο μέρος, στο 44. Ένα φάουλ κερδίσει ο Ολυμπιακός με τον Κοστούλα, ο οποίος βρίσκει απευθείας τον Τζοβάνι. Πιέζεται από τον Νεμπεγλέρα. Σφύριγμα υπέρ του Ηρακλή από τον Γιώργο Δούρο. Ας ακούσουμε τι έχει να μας πει ο Άγγελος Ιωαννίδης. Άγγελος, ακούμε. Στον πάγκο του Ολυμπιακού υπάρχει απόλυτη ικανοποίηση, γιατί έγινε ακριβώς αυτό που ζητούσε επί 30 λεπτά ο Όλεκ Προτάσοφ. Ζητούσε να παίξουν με κάθετες μπαλιές, να βρουν ακριβώς το κέντρο άμυνας του Ηρακλή με τον Γιοβάνι και τον Καστίγιο, κυρίως τον Γιοβάνι. Αυτό ακριβώς έγινε σε πρώτο χρόνο, όχι βέβαια απέναντι σε οργανωμένη άμυνα. Αυτό ακριβώς έγινε και φυσικά προέρχεται και το γκολ. Άγγελε, θα σου πάρω το λόγο, καθώς έχουμε αψιμαχίες μεταξύ των παικτών των δύο ομάδων στο κέντρο του γηπέδου. Το κλίμα χαλάει λίγο πριν το τέλος του πρώτου μέρους. Δυστυχώς αδυνατό να σας πω πώς ξεκίνησε η ένταση στο συγκεκριμένο χρονικό σημείο. Είναι γεγονός ότι υπάρχουν πολλά παράπονα από πλευράς του Ηρακλή, κυρίως για τον καταλογισμό των φάουλ από τον διαιτητή Γιώργο Δούρο. Φαίνεται πάντως ότι τα πνεύματα ηρεμούν. Βλέπουμε εδώ, ενώ έχει υποδείξει ο κύριος Ταπατζάς, το έδωσε διαιτητής 2 επιπλέον λεπτά,
για το πρώτο μέρος. Νέο φάουλ που κερδίζει ο Τζόρτζεβιτς, ενώ έχουμε ήδη συμπληρώσει το 45 λεπτό. Τεταμένα τα νεύρα στο γήπεδο του Μακεδονικού. Ηρακλής Ολυμπιακός 0-1 με τον γκολ του Τζοβάνι από το 43. Τζοβάνι ο οποίος πέτυχε και ένα αριστουργηματικό γκολ στο 3-0 επί της Γαλατάσαράι λίγο πριν το τέλος, πάλι στο 6ο λεπτό των καθυστερήσεων. Χρεώνεται με επιθετικό φάουλ από τον Γιώργο Δούρο. Πάλι νεύρα. Ας επιστρέψουμε στον Άγγελο Ιωαννίδη. Ακούμε, Άγγελε. Τα νεύρα τώρα είναι από την πλευρά του στον πάγκο του Ολυμπιακού. Ο κ. Σταμπατζάς τώρα συνιστά ηρεμία στον Σίμης Αγκόκης, ο οποίος σηκώθηκε για αυτός να διαμαρτυρηθεί. Για ποιον λόγο, Άγγελε? Ο λόγος είναι για το επεισόδιο που έγινε νωρίτερα μεταξύ των ποδοσφαιριστών και τίποτα περισσότερο. Και βέβαια ξεσηκώθηκαν οι φίλαθλοι που βρίσκονται πίσω από τον πάγκο του Ολυμπιακού. Ηρεμούν τώρα τα πνεύματα. Ας ελπίσουμε ότι το φινάλε του πρώτου μέρους θα βοηθήσει να αποκατασταθεί η ηρεμία. Δεν είναι και πολύ μακριά, 30 δευτερόλεπτα ακόμα, αλλά μέχρι τότε έχει κερδίσει φάουλ ο Ηρακλής σε πολύ καλό σημείο έξω από την περιοχή του Ολυμπιακού. Σήκωσε πολύ ψηλά το πόδι του Ανατολάκης, πρώτου Μαχλά. Ένα φάουλ περίπου 10 μέτρα μακριά από την περιοχή του Ολυμπιακού, στον κεντρικό άξονα επίθεσης του Ηρακλή. 5 παίκτες των Γιαννολεύκων πάνω στην μπάλα, ο Νεμπεγλέρας, ο Κιάσος, ο Μουράτη, ο Ξενίδης, ο οποίος απομακρύνθηκε, και ο Κώστας Καπετάνος. Ο Κιάσος με τον Νεμπεγλέρα συζητούν εδώ και 10-20 δευτερόλεπτα. Τελικά ο Μουράτη σουτάρει, μπάλα κοντράρει και περνάει ελάχιστα έξω, out. Καθώς φαίνεται ότι κόντραρε σε συμπαίκτη του, και αμέσως η λήξη του πρώτου ημιχρόνου με 20 δευτερόλεπτα καθυστέρηση από τον Γιώργο Δούρο. Βλέπουμε και πάλι το σουτ του Μουράτη, μεγαλύτερη ευκαιρία του Ηρακλή για να σκοράρει ακριβώς στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Πάλα όμως πέρασε out, 0-1 το σκορ σε αυτό το πρώτο μέρος στο γήπεδο του Μακεδονικού, με τον γκολ του Τζοβάνι στο 43, λίγο πριν το τέλος δηλαδή του πρώτου μισού του αγώνα. Κάθε την παλιά ο Βραζιλιάνος μόνος του με τον Γιώργο Αμπάρη δεν είχε πρόβλημα να τον αποφύγει και να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Ας επιστρέψουμε για λίγο, αφού δούμε ξανά τον γκολ του Ολυμπιακού, για το οποίο ακριβώς σας λέγαμε. Η παλιά από τον Καστίγιο απέφυγε τον Νατσούρα, τον μοναδικό του αντίπαλο στην φάση αυτή ο Τζοβάνι. Στη συνέχεια και τον Αμπάρη και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα, ενώ το κλίμα έχει χαλάσει στο γήπεδο, έντονες αποδοκιμασίες. Θα πούμε περισσότερα μόλις επιστρέψουμε από τα στούντιο της. Σε λίγο θα αρχίσει το δεύτερο. Βλέπουμε τα στατιστικά του πρώτου ημιχρόνου. 6-5 τα σουτ, περισσότερα από πλευράς του Ηρακλή, ο οποίος όμως ουσιαστικά απείλησε μόνο με εκείνο του Μουράτη στην εκπνοή του χρόνου. Ούτε μια κεφαλιά προς την εστία. 2 κόρνερ για τον Ηρακλή. Μόλις 3 offside. Αυτό δείχνει το πόσο σφιχτό είναι το παιχνίδι. Καμία από τις δύο ομάδες δεν ήθελε να ρισκάρει στην άμυνα. Πολλά φάουλ, 33 συνολικά σε 47 λεπτά. Και μπορούμε να δούμε ξανά την φάση του 20ου λεπτού με τον Καστίγιο. Βλέπουμε εδώ μια φάση στην οποία ο Ολυμπιακός ζήτησε πέναλτι. 2 λεπτά νωρίτερα ο Τζοβάνι είχε χάσει ευκαιρία. Βλέπουμε εδώ μπαίνει ο Καστίγιο στην περιοχή. Προλαβαίνει να πλασάρει με το δεξί. Στη συνέχεια συγκρούεται με τον Αμπάρη, ο οποίος είχε κάνει την έξοδο και απέκρουσε με το πόδι. Το ζουμί της φάσης είναι ίσως αμέσως μετά από αυτό που είδαμε, όταν έρχεται από πίσω ο Τζοβάνι, ο οποίος επίσης συγκρούεται με αντίπαλο και βρίσκεται στο τερέν. Εδώ ζήτησαν οι παίκτες του Ολυμπιακού πέναλτι, ενώ 3 λεπτά αργότερα ζήτησε και ο Ηρακλής πέναλτι σε ένα σουτ του Μαχλά επάνω στον Άκη Στολτίδη, το οποίο είδαμε στην προηγούμενη μας σύνδεση. Βλέπουμε τελικό σκορ στην Ξάνθη, μεγάλη νίκη για το Εγάλεο με 1-2. Το Εγάλεο, το οποίο προηγήθηκε και 2 φορές, έχει σοφαρίσει Ξάνθη λίγο πριν το τέλος του πρώτου μέρους. Αυτό είναι το σουτ από τον Μάρτσιν Μίετσελ, όχι ιδιαίτερα δυνατό, η φάση αυτή στο 40. Μερικά από τα highlights του πρώτου ημιχρόνου. Θα επιστρέψουμε για λίγο στα στούντιο της NET και μετά ξανά στο γήπεδο του Μακεδονικού στην Πολύχνη. Μόνο οι παίκτες του Ηρακλή έχουν επιστρέψει στο τερέν για το δεύτερο ημίχρονο. Περιμένουμε ακόμη τους διαιτητές και βέβαια τους παίκτες του Ολυμπιακού.
Θυμίζω 0-1 το σκορ του πρώτου μέρους με τον γκολ του Ζοβάνι λίγο πριν το τέλος, στο 43. Ο Μίετσελ προσπάθησε να κάνει πάσα, έστειλε την μπάλα επάνω στον Γιώργο Δούρο. Εκμεταλλεύτηκε τις φάσεις ο Γεωργιάδης, τροφοδότησε τον Καστίγιο και εκείνος τον Βραζιλιάνο, ο οποίος πέτυχε το 0-1. Βλέπουμε τώρα τι γίνεται σε άλλα παιχνίδια. Στο 30 λεπτό ο ΠΑΟΚ προηγείται στη Νεάπολη του Ιωνικού 0-1. Ο ΠΑΟΚ πιστευόταν από δύο αρνητικά αποτελέσματα. Στο 72ο λεπτό στο Απόστολος Νικολαίδης ο Παναθηναϊκός προηγείται του Άρη με 1-0. Άλλα παιχνίδια που είναι σε εξέλιξη. Είδαμε ήδη ότι το Εγάλεο πέρασε νικηφόρα από την Ξάνθη με 1-2, ενώ και οι παίκτες του Ολυμπιακού και οι διαιτητές επιστρέφουν στον αγωνιστικό χώρο για να αρχίσει σε πολύ λίγο το δεύτερο ημίχρονο. Θυμίζουμε ότι έχει γίνει ήδη μία αλλαγή από πλευράς του Έγεν Γκέραρτ, αναγκαστική. Μόλις το 5ο λεπτό ο Γιώργος Ξενίδης πέρασε στο γήπεδο. Μερικά ακόμη στατιστικά στοιχεία από πλευράς Ηρακλή. Ωραία γραφήματα, σουτ και κεφαλιές από πλευράς Ολυμπιακού τώρα, με βάση τους χώρους στους οποίους κινούνται οι παίκτες των δύο ομάδων μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Πλευράς Ηρακλή, από ό,τι μπορώ να δω, δεν έχουμε δεύτερη αλλαγή. Ο Λιπροτάσος και ο Σίνης Αγκόγκιτς οδεύουν προς τον πάγκο του Ολυμπιακού, καθώς όλα είναι έτοιμα για να αρχίσει το δεύτερο μέρος. Τελευταίος έλεγχος από τον διαιτητή, τον Γιώργο Δούρο. Δεν φαίνεται να υπάρχουν αλλαγές ούτε από πλευράς Ολυμπιακού, κάτι που σημαίνει ότι ο Ηρακλής συνεχίζει με Αμπάρι, Κώστα Καπετάνο, Ξενίδη, Νεμπεγλέρα, Νατσούρα, Κατσαμπή, Χόλβαϊν, Μουράτη, Πουρσανίδη, Κιάσο, Μίετσελ και Μαχλά, και ο Ολυμπιακός με Κατεργιανάκη, Μαυρογεννίδη, Βενετίδη, Ανατολάκη, Κοστούλα, Γεωργιάδη, Τζόρτζεβιτς, Καρεμπέ, Στολτίδη, Καστίγιο και Ζοβάνι. Όλα είναι έτοιμα για το πρώτο σφύριγμα του Γιώργου Δούρου, χαμογελαστού. Στο δεύτερο μέρος αντιμετώπισε ούκο λίγα παράπονα από πλευράς του Ηρακλή στο πρώτο μέρος. Το δεύτερο ημίχρονο μόλις άρχισε, για να δούμε αν ο Ηρακλής θα μπορέσει να ανατρέψει τα σε βάρος του δεδομένα ή ο Ολυμπιακός θα συνεχίσει την ευνοϊκή για αυτόν παράδοση στις εκτός έδρας αναμετρήσεις με τους Κιανόλευκους. Υπενθυμίζω ότι δεν έχει ιτηθεί από τον Ηρακλή εκτός έδρας από τις 3 Γενάρη του 2001, τότε με 2-1 με 2 γκολ του Μιχάλη Κωνσταντίνου, ενώ ο Ολυμπιακός είχε προηγηθεί με τον Αλέξη Αλεξανδρή. Καστίγιο στην πρώτη φάση του δεύτερου μέρους. Πρόλαβε ο Μουράτη που έχει κάνει αρκετές θετικές επεμβάσεις στην άμυνα, αλλά θα αποτελέσει το επόμενο πρόβλημα του Έγεν Γκέραρτ στο ντέρμπι με τον ΠΑΟΚ, καθώς συμπλήρωσε 4 κίτρινες και θα απουσιάσει από εκείνο το παιχνίδι. Κάθε την παλιά ευκαιρία για το 0-2 βγαίνει γρήγορα όμως ο Αμπάρης και πρόλαβε κυρίως τον Καστίγιο κατά πρώτο λόγο και κατά δεύτερο τον Τζόρτζεβιτς, οι οποίοι κινήθηκαν απειλητικά. Είχαμε πει από την αρχή για την όχι ιδιαίτερα καλή συνεννόηση των δύο center back του Ηρακλή. Αναγκαστικά από το 5ο λεπτό Νατσούρα και Ξενίδη και όχι Νατσούρα και Κατσαμπή όπως ήταν το αρχικό πλάνο του Έγεν Γκέραρτ. Όπως ακούσαμε και από τον Άγγελο Ιωαννίδη, οι οδηγίες του Όλεκ Προτάσοφ ήταν σαφείς. Ζητούσε από τους παίκτες του να προσπαθήσουν να αξιοποιήσουν κυρίως τον Τζοβάνι σε αυτόν εδώ τον κεντρικό άξονα της άμυνας του Ηρακλή. Κάπως έτσι ήρθε και το γκολ στο 43. Τζοβάνι, μια ακόμη εντυπωσιακή ενέργεια αφήνει για τον Τζόρτζεβιτς. Πρόλαβε όμως ο Μουράτη και πάλι να κόψει. Ο Αντώνης Νατσούρας, συγγνώμη. Κιάσος, Τζοβάνι για τον Τζόρτζεβιτς. Ο Ολυμπιακός μπήκε δυνατά στο δεύτερο μέρος. Σκληρό φαουλ πάνω στον Σέρβο στα όρια της μεγάλης περιοχής από τον Κώστα Νεμπεγλέρα, που τα πήγε πολύ καλά στο πρώτο μέρος. Εδώ όμως σήκωσε το δεξί του πόδι, ενώ η μπάλα είχε ήδη περάσει και ο Τζόρτζεβιτς προσπαθούσε να τον αποφύγει. Φάουλ σε καλή θέση για τον Ολυμπιακό. Ο Σαμπάρης και από πίσω του οι περίπου 800 φίλοι των πρωταθλητών βρίσκονται στις εξέδρες του γηπέδου του Μακεδονικού. Τόσο τουλάχιστον τα εισιτήρια που πήρε η Πειραϊκή ΠΑΕ. Κάτι λέει ο Καρεμπέ στον Τζόρτζεβιτς. Όλοι οι παίκτες του Ολυμπιακού μέσα ή λίγο έξω την περιοχή του Ηρακλή. Μπάλα απομακρύνθηκε, επιθετικό φάουλ καταλογίζει ο Γιώργος Δούρος σε βάρος του Τζοβάνι πάνω στον Γιώργο Ξενίδη, ο
οποίος επιφορτίστηκε στη συγκεκριμένη φάση και όχι μόνο του μαρκαρίσματος του Βραζιλιάνου. Φαμικρίνος τράβηξε με το δεξί του χέρι τον 28χρονο αμυντικό ο Βραζιλιάνος. Πλάγιο τώρα για τον Ηρακλή. Τέταρτο λεπτό στο δεύτερο μέρος, 49ο στο παιχνίδι. Κιάσος πίσω για τον Ξενίδη, εκείνος για τον Κώστα Καπετάνο. Πορσανίδης ξανά στον Ξενίδη, βγαίνει ο Μαυρογεννίδης επάνω του. Στοκλίδης δεν μπόρεσε να κρατήσει την μπάλα και τώρα ο Νεμπεγλέρας μαρκάρεται με τα χέρια από τον Τζόρτζεβιτς. Φάουλ που σφυρίζει αμέσως ο Γιώργος Δούρος. Πολλά φάουλ στο παιχνίδι. 33 μόνο στο πρώτο ημίχρονο. Πενετίδης έκανε την προσπίεση και πέρασε την μπάλα ανάμεσα από δύο αντιπάλους για τον Καστίγιο. Γρήγορη προσπάθεια του Ολυμπιακού για αντεπίθεση. Τζοβάνι αφήνει δεξιά στον Γεωργιάδη, ο οποίος μπαίνει στην περιοχή. Θέλει να φέρει την μπάλα στο αριστερό. Είχε μια παρόμοια φάση στο πρώτο μέρος. Ο Καρεμπέ σκάβει την μπάλα από μακριά, αλλά δεν εφουνδιάζει τον σωστά τοποθετημένο Αμπάρη που κάνει το λάθος. Προλαβαίνει να μπαλώσει την κατάσταση ο Χόλβαϊν προσωρινά όμως. Καστίγιο τώρα για τον Τζοβάνι με τη μία για τον Γεωργιάδη. Μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό και γκολ. 0-2 από τον Γιώργο Γεωργιάδη. Πολύ νωρίς στο δεύτερο μέρος, το 50ο λεπτό. Σκοράροντας λοιπόν λίγο πριν το τέλος του πρώτου μέρους και μετά την έναρξη του δεύτερου, ο Ολυμπιακός αγκαλιάζει τη νίκη επί του Ηρακλή μέσα στο γήπεδο του Μακεδονικού στην Πολύχνη. Δεύτερο γκολ από τον Γιώργο Γεωργιάδη. Άψογο πλασέ, είχε βρεθεί όμως τέτα-τέτ με τον αντίπαλο τερματοφύλακα από την απευθείας πάσα του Τζοβάνι, σκόρερ του πρώτου τέρματος και δημιουργού του δεύτερου. Ηρακλής Ολυμπιακός 0-2 στο 50ο λεπτό. Με σκόρερ τη φορά αυτή τον Γιώργο Γεωργιάδη. Για να δούμε αν ο Ηρακλής έχει απάντηση σε αυτά τα δύο γκολ. Τέταρτο γκολ του Γιώργου Γεωργιάδη με τα ερυθρόλευκα μετά τη μεταγραφή του από τον ΠΑΟΚ το περασμένο καλοκαίρι. Φάουλ και κίτρινη κάρτα στον Άκη Στολτίδη στο 51. Πρώτη κίτρινη στο δεύτερο ημίχρονο και τρίτη στο παιχνίδι. Πρώτη σε βάρος του Ολυμπιακού. Ο Μουράτη και ο Κώστας Καπετάνος παρατηρήθηκαν στο πρώτο μέρος. Δεν έχει όμως πρόβλημα με τις κάρτες ο Ολυμπιακός. Το φάουλ για τον Ηρακλή στο δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά φεύγει πλάγια εκεί που ελέγχει την κατάσταση ο Κριστιαν Καρεμπέ. Ίσως η μπάλα πέρασε την γραμμή. Και αυτή είναι η υπόδειξη του Γιώργου Δούρου. Κόρνερ για τον Ηρακλή. Ο Ολυμπιακός, αν δεν κάνω λάθος, δεν έχει κερδίσει ακόμη κόρνερ στο παιχνίδι, αλλά αυτό δεν τον εμποδίζει να προηγείται ήδη με 2 γκολ διαφορά, 0-2. Ο Έντβιν Μουράτη στο κόρνερ. Διαβουλεύσεις ανάμεσα στον Γιώργο Δούρο και τον Θανάση Κοστούλα πριν εκτελεστεί το κόρνερ. Μουράτη στην καρδιά της άμυνας. Άστοχη έξοδος από τον Κατεργιανάκη, κεφαλιά από τον Κιάσο. Μαχλάς αφήνει για τον Νεμπεγλέρα, έχει δυνατό δεξί σουτ, αλλά κοντράρι φτάνει στον Χόλβαϊν. Σέντρα τώρα από τον Νεμπεγλέρα στο δεύτερο δοκάρι. Επιθετικό φάουλ πάνω στον Κατεργιανάκη από τον Νίκο Μαχά, ο οποίος χτύπησε επίσης στην προσπάθεια του να διεκδικήσει την μπάλα στον αέρα. Βλέπετε πως ο Μουράτη ήταν εκείνος που πήδηξε, ο Κατεργιανάκης μια προσπάθεια να αυτοπροστατευτεί. Σήκωσε το δεξί του πόδι και βρήκε τον Μαχλά. Τίποτα ιδιαίτερα σοβαρό. Το παιχνίδι συνεχίζεται με τον Πέτζα Τζόρτζεβιτς για τον Ολυμπιακό. Προς τη στιγμή φάνηκε να ευνοείται από τις κόντρες, αλλά τελικά μπάλα έφτασε στον Χόλβαϊν. Πενεύει ο Κοστούλας, πάλι Μέλβιν Χόλβαϊν. Ματσούρας πάνω στον Στολτίδη που δίνει πάρα πολύ ύψος στην μπάλα, χάθηκε από το πλάνο. Πλάγιο out για τους γηπεδούχους, οι οποίοι, υπενθυμίζω, δεν έχουν νίκη στο πρωτάθλημα εδώ και 5 αγωνιστικές από το 0-1 επί του Ιωνικού στις 21 του Σεπτέμβρη.
και δύσκολο πρόγραμμα στην συνέχεια. Άλλο ένα μεγάλο μάτς κόντρα στον ΠΑΟΚ στις 23 του μήνα. Στη συνέχεια 2 ίσως και 3 συνεχόμενα παιχνίδια εντός έδρας με τον Ακράτο και την προοδευτική για το πρωτάθλημα. Λέω ίσως και 3 γιατί δεν έχουν οριστεί ακόμη ημερομηνίες της τρίτης φάσης του κυπέλου από την ΕΠΟ. Ο Ηρακλής θα είναι γηπεδούχος στο πρώτο ντέρμπι με τον Άρη. Ενώ όπως ήδη είπαμε τον Ολυμπιακό περιμένουν 2 σπουδαία παιχνίδια εντός έδρας με τον Παναθηναϊκό και στη συνέχεια μάτς κλειδί με την Real Sociedad για το Champions League. Μικρή διακοπή στο παιχνίδι από αυτόν τον τραυματισμό του Έντβιν Μουράτη. Ο Γιώργος Δούρος ζητά από το ιατρικό team του Ηρακλή να σπεύσει, καθώς ο Μουράτη δεν σηκώνεται. Ακριβώς αντιμετώπισε και πρόβλημα με τον Μουράτη. Ευχαριστώ τον Άγγελο Ιωαννίδη. Η συμμετοχή του ήταν αμφίβολη μέχρι χθες τουλάχιστον. Ενώ ο Ανδρέας Ζημιάδης προθερμαίνεται. Ας πάμε για λίγο στον πάγκο του Ολυμπιακού, στον Άγγελο Ιωαννίδη. Οι παίκτες του Ολυμπιακού είναι έτοιμοι να περάσουν το παιχνίδι και προθερμαίνονται τουλάχιστον. Είδαμε ήδη τον Ανδρέα Νινιάδη, Αγγέλε. Όλος ο κόσμος προθερμαίνεται. Και ο Τάκης ο Γκόνιας και ο Καφές και ο Νινιάδης. Νομίζω ότι πολύ σύντομα ο Προτάσοφ θα φρισκάρει την δεκάδα του. Και βέβαια μετά αυτό το 2-0 έχει ζητήσει την απόλυτη ηρεμία να κάνει ο Ολυμπιακός το παιχνίδι του. Γιατί έχει το προβάδισμα με 2 γκολ διαφορά. Και δεν έχει κανένα λόγο να πιεστεί ιδιαίτερα. Ακριβώς. Ζητά να χαλαρώσουν, να παίξουν ήρεμα, να κάνουν το παιχνίδι τους. Τίποτα. Ευχαριστώ, Άγγελο. Προτάσοφ, ο οποίος χρησιμοποιεί και αυτός πολύ το περίφημο σύστημα rotation. Από τους 28 παίκτες στο ρόστερ της ομάδας έχουν ήδη χρησιμοποιηθεί οι 25 και από τους υπόλοιπους 3, οι 2, ο Ελευθερόπουλος και ο Πατατζόγλου, είναι τραυματίες εδώ και πολύ καιρό. Ενδεχόμενα, αν ο Ουκρανός είχε την ευκαιρία, θα χρησιμοποιούσε όλους τους παίκτες του. Όχι βέβαια ότι το παιχνίδι με τον Ηρακλή είναι από αυτά που προσφέρονται για να κάνεις τέτοιου είδους αλλαγές. Ο Ολυμπιακός και πάλι στην επίθεση κερδίζει φάουλ λίγο έξω από την μεγάλη περιοχή στην προσπάθεια του Δημήτρη Μαυρογεννίδη. Ένα ακόμη μαρκάρισμα από τον Γιώργο Ξενίδη, ο οποίος βγήκε αρκετά έξω από τα όρια δράσης του απέναντι σε έναν σαφώς πιο γρήγορο αντίπαλο. Φάουλ υπέρ του Ολυμπιακού λίγο μετά τη συμπλήρωση 10 λεπτών στο δεύτερο μέρος. Είδαμε ήδη τα φάουλ στο παιχνίδι, 21 από πλευράς Ηρακλή και 19 από πλευράς Ολυμπιακού. Φτάσαμε ήδη τα 40 στο παιχνίδι. Δεν θα μπορούσε κανείς να πει αισίως. Σχεδόν όλος ο κόσμος στην περιοχή. Ο Μαχλάς έχει μείνει με 2 παίκτες στο κέντρο. Ο Καστίγιο κατέβασε με το στήθος, θέλει να περάσει την μπάλα πάνω από τον Κιάσο. Ζητούν χέρι. Η γηπεδούχη φάση συνεχίζεται. Ο Τζοβάνι μπερδεύεται με τον Καστίγιο. Μέσα στην περιοχή ο Ρουγουάνος βγάζει για τον Τζόρτζεβιτς. Απευθείας out. Εξαιρετικός με το αριστερό του πόδι ο Πετζετζόρτζεβιτς, όχι τόσο ικανός με το δεξί. Θέλησε πάντως να προωθήσει το παιχνίδι, να βγάλει απευθείας την σέντρα, αλλά έστειλε την μπάλα έξω. Βλέπουμε τι ακριβώς συνέβη. Ο Καστίγιο να μάχεται, κερδίζει την κόντρα. Στη συνέχεια, ενώ ο Τζοβάνι προσπαθεί να πλασάρει με το αριστερό, βρίσκει μπροστά του εκτός από την μπάλα και τον πολύ καλό του φίλο, τον Νέρι Αλμπέρτο Καστίγιο. Βλέπουμε γεμίσματα και διεισδύσεις μέσα στην περιοχή. Μόλις 1 από πλευράς Ηρακλή και 9 από πλευράς Ολυμπιακού. Αν μη τι άλλο, κάτι δείχνει αυτό το στατιστικό. Κιάσος επέλεξε πολύ πίσω, 30-40 μέτρα τον Αμπάρη. Ανατολάκης πρόλαβε ο Μαυρογεννίδης, δυνατή μπαγιά του συμπαίκτη του. Ας περάσουμε όμως λίγο στον πάγκο του Ηρακλή και στον Γιώργο Μαυρόπουλο. Γιώργο. Βλέπω να ετοιμάζονται ο Παντελής Καπετάνος και ο Λαγός να περάσουν στο παιχνίδι. Να δούμε σε ποιο τη θέση. Σε ποιον μάλλον τη θέση. Άλλοι 2 εκπρόσωποι του νέου αίματος του Ηρακλή. Ο Κώστας Καπετάνος είναι ήδη στην ενδεκάδα. Ο Παντελής Καπετάνος, ο μεγαλύτερος αδερφός του, ετοιμάζεται και αυτός να περάσει. Τζοβάνι σηκώνει εντυπωσιακά την μπάλα για τον Καστίγιο. Το σουτ πάνω στην κίνηση μπλόκαρε ο Αμπάρης με δεύτερη προσπάθεια στο 58. Καθώς ο Ολυμπιακός είχε κυριαρχήσει στον αγωνιστικό χώρο μετά και τον γκολ του Γεωργιάδη. Μια ακόμη πολύ καλή εμφάνιση από τον Τζοβάνι. Όχι μόνο για τη συμμετοχή του στα γκολ. Πέτυχε το πρώτο με έξοχη ατομική ενέργεια. Μοίρασε το δεύτερο για τον Γεωργιάδη. Ο Τζοβάνι, ο οποίος
με 7 γκολ φέτος σε όλες τις διοργανώσεις. Είναι και ο πιο παραγωγικός παίκτης των πρωταθλητών. Ο Έντιν Μουράτη από ό,τι φαίνεται θα αποχωρήσει. Ας πάμε στον Γιώργο Μαυρόπουλο ξανά. Νομίζω έχει πρόβλημα τραυματισμού. Είχε κάποιες ενοχλήσεις πριν από το παιχνίδι. Την Παρασκευή ακριβώς. Παραλίγο να μείνει και εκτός αποστολής. Τέλος πάντων επανήλθε, αλλά τώρα θα γίνει αλλαγή. Και η αλλαγή πήρε μια προσωρινή αναβολή. Γιώργο, το παιχνίδι συνεχίζεται. Η σέντρα κεφαλιά. Ευκαιρία για τον Ηρακλή. Η μπάλα πρέπει να βρει και λίγο και στο δοκάρι ή στα χέρια του Κατεριανάκη. Δύσκολο να πει κανείς. Αυτή η κεφαλιά από τον Γιώργο Ξενίδη. Στο 59. Κόρνερ για τον Ηρακλή. Άρα ήταν ο Κατεριανάκης εκείνος που έδιωξε την μπάλα. Και τώρα γίνεται η αλλαγή. Ο Παναγιώτης Λαγός περνάει στον αγωνιστικό χώρο στη θέση του Έντβιν Μουράτη στο 59. Το νούμερο 13 ο Λαγός. Κόρνερ εκτελέστηκε ήδη για τον Ηρακλή. Σέντρα από τον Μαχλά. Ο Στούλας, Βενετίδης μάλλον, απομακρύνει με το κεφάλι. Είναι Μπεγλέρας. Είναι ο Χόλβαϊν μέσα στην περιοχή. Βγήκε πιο γρήγορα στη φάση ο Καρεμπέ. Κακό κοντρόλ από τον Νεμπεγλέρα. Πλάγιο υπέρ του Ολυμπιακού. Με τη συμπλήρωση σχεδόν μιας ώρας παιχνιδιού. Λάθος πάσα από τον Τζόρτζεβιτς υπό την πίεση του Νεμπεγλέρα. Πουρσανίδης τώρα. Μίετσελ δεν κέρδισε την κόντρα. Ούτε και ο Χόλβαϊν από τον σαφώς πιο δυναμικό Γιώργο Ανατολάκη. Για να δούμε αν το νέο πρόσωπο στην δεκάδα του Ηρακλή, ο 18χρονος Παναγιώτης Λαγός, θα καταφέρει να αλλάξει τα δεδομένα στον αγωνιστικό χώρο. Είναι γεγονός ότι οι επιλογές που έχει στην διάθεσή του στον πάγκο ο Ίγεν Γκέραρντ δεν είναι και οι πιο πλούσιες. Καθοριστικές για τον Ηρακλή απουσίες των Φοφόγκα, Σνάουσνερ και Ιωάννου. Τρία βασικά στελέχη της ομάδας φέτος. Και αν ο Ιωάννου και ο Πολωνός ο Σνάουτσερ είναι νέα πρόσωπα, ήρθαν το καλοκαίρι στον Ηρακλή. Βγήκε ο Ανατολάκης και απομάκρυνε με το κεφάλι. Είναι συνέχεια ο Μαυρογεννίδης. Είναι μόνο ο Τζοβάνι μπροστά. Έσπευσε και ο Καστίγιο, αλλά πρόλαβε η άμυνα του Ηρακλή να βγάλει. Παλιά για το κεφάλι του Μαχλά, κερδίζει την κεφαλιά, είναι offside ο Μίετσελ. Δεν υπάρχει γκολ, δεν υπάρχει φάση. Θα δούμε ξανά το ενδεχόμενα το replay. Έγινε η σέντρα προς το κεφάλι του Νίκου Μαχλά, ο οποίος κερδίζει την κεφαλιά, είναι σχεδόν μισό μέτρο πίσω από τον τελευταίο αμυνόμενο Μάρσιν Μίετσελ. Δεν υπήρχε γκολ σε αυτήν την φάση, είδε τον συμπαίκτη του Μαχλάς, αλλά εκείνος δεν μπόρεσε να καλυφθεί από την άμυνα του Ολυμπιακού. Η φάση αυτή στο 61. Ανατολάκης πίσω στον Κατεριανάκη. Και εκείνος ψάχνει τον Στολτίδη που κέρδισε την κεφαλιά. Στολτίδης δεν φαίνεται να έχει επηρεαστεί καθόλου από το γεγονός ότι αντιμετωπίζει μέχρι το καλοκαίρι ομάδα του. Είναι επί 11 χρόνια ομάδα του. Και μάλιστα εκτός έδρας. Και ο Πουρσανίδης κάτι ανάλογο κάνει, αλλά μπροστά στο κοινό του Ηρακλή. Είναι και ο Τάκης Γκόνιας που είναι στον πάγκο του Ολυμπιακού. Αγωνιζόταν μέχρι το καλοκαίρι για τους Κιανολεύκους. Ήταν η δεύτερη θητεία του στον Ηρακλή. Ενδιάμεσα είχε παίξει και στην Ισπανία, στην Sporting Χιχόν. Κατά σύμπτωση, αμέσως μόλις έφυγε από την Χιχόν ο Τσέζαρη Κουχάρσκι, ο παίκτης του Ηρακλή. Ο Πολωνός είναι στον πάγκο. Μαζί με τον Κελπέκη, τον Μπαχράμι και τον Παντελή Καπετάνο. Φιλβρές Ολυμπιακού, Μπούτσε, Κουλουχέρης, Γκόνιας Βάλας, Καφές Νινιάδης και Δεμιριτσόγλη. Κόντρα του Καστίγιο στον Καπετάνο, στον Νεμπεγλέρα. Κερδίζει ο Ρουγουανός. Προσπαθεί να καλύψει με όποιο τρόπο μπορεί την μπάλα με το σώμα του. Εποφελεί το Στολτίδης. Καρεμπέ για τον Ζοβάνι. Την ύψος στην μπάλα βρίσκοντας τον Γεωργιάδη που έχει φύγει όμως πολύ πλάγια. Κοντά στο κόρνερ.
Πιέζεται από τον Λαγό. Τζοβάνι, άψογο κοντρόλ, γυρίζει για τον Καστίγιο και εκείνος για τον Τζόρτζεβιτς. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό, η απόκρουση από τον Αμπάρη. Στο 63, νέα ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Στο σου του Πέτζα Τζόρτζεβιτς. Η φάση όμως τελειώνει κάπου εδώ για τον Ολυμπιακό. Βλέπουμε το replay της προηγούμενης ευκαιρίας του Γιώργου Ξενίδη, κεφαλιά με τα ακροδάκτυλα. Φάνης Κατριγιαννάκης πρόλαβε να διώξει σε κόρνερ. Ήταν η ευκαιρία του Ηρακλή στο 59. Με τον Ξενίδη που θα μπορούσε να γίνει ένας από τους πρωταγωνιστές του αγώνα στη φάση αυτή. Περνώντας το μάτς μόλις το 5. Αναγκαστική διακοπή εδώ στο παιχνίδι καθώς ο Τζοβάνι είναι πεσμένος στο τερέν. Το ιατρικό team του Ολυμπιακού τώρα εσπεσμένα στον αγωνιστικό χώρο και από ό,τι φαίνεται έχει τραυματιστεί στο γόνατο του δεξιού του ποδιού ο Βραζιλιάνος, σκόρερ του πρώτου γκολ, παίκτης που μοίρασε την assist τον Γιώργο Γεωργιάδη στο 50 για το δεύτερο γκολ. Αυτά τα δύο γκολ είναι και που χωρίζουν τον Ηρακλή με τον Ολυμπιακό μέχρι τώρα στο 20 λεπτό του δεύτερου μέρους, 65ο του αγώνα. Ο Κατριγιαννάκης, καθώς το κρύο είναι αρκετά τσουχτερό στην Θεσσαλονίκη, προσπαθεί να κάνει ένα δεύτερο ζέσταμα. Τελικό αποτέλεσμα, Παναθηναϊκός Άρης 1-0 στο Απόστολος Νικολαίδης, κάτι που σημαίνει ότι έστω και για λίγο ο Παναθηναϊκός περνά στην κορυφή της βαθμολογίας, πανώ για τον μεγάλο Βασίλη Χατζηπαναγή στην εξέδρα. Ο Παναθηναϊκός λοιπόν με αυτή τη νίκη επί του Άρη φτάνει τους 23 βαθμούς. Ο Ολυμπιακός έχει 22, τουλάχιστον πριν την ολοκλήρωση του αγώνα. Εφόσον οι πρωταθλητές κρατήσουν το υπέρ του σκορ, θα φτάσουν στους 25, διατηρώντας ουσιαστικά την διαφορά των 2 βαθμών από τον αιώνιο αντίπαλό τους, τον οποίο υποδέχονται στην επόμενη αγωνιστική σε 13 μέρες κατά πάσα πιθανότητα. Σχεδόν βέβαιο ότι θα παίξουν Σάββατο στο Γιώργος Καμάρας, καθώς ακολουθεί παιχνίδι του Ολυμπιακού για το Champions League, έστω και εντός έδρας. Νεμπεγλέρας, ακόμη ένας παίκτης του Ολυμπιακού τώρα στο γήπεδο, νομίζω. Δεν είναι ο Γεωργιάδης. Ο Δημήτρης Μαυρογεννίδης είναι, ο οποίος σφαδάζει πιάνοντας και αυτός κατά σύμπτωση το δεξί του γόνατο. Ας δούμε πώς τραυματίστηκε στην διεκδίκηση της μπάλας με τον Πουρσανίδη. Δεν ήταν από κάποιο χτύπημα αντιπάλου, αλλά πάνω στην προσπάθειά του να πασάρει ζητά το φορείο ο Γιώργος Δούρος. Ο Δημήτρης Μαυρογεννίδης ίσως είναι ο λόγος για τον οποίο ο Όλεγ Προτάσεφ θα κάνει την πρώτη του αλλαγή απόψε. Στο 66 Ηρακλής Ολυμπιακός πάντα 0-2 με τα γκολ του Τζοβάνι στο 43 και του Γεωργιάδη στο 50, εκατέρωθεν της ανάπαυλας δηλαδή ουσιαστικά. Ζέσταμα και από τον Γιώργο Αμπάρη στην περιοχή του Ηρακλή. Ας πάμε όμως για λίγο στον πάγκο του Ηρακλή, στον Γιώργο Μαυρόπουλο. Γιώργο. Ο Έγεν Γκέραρντ ετοιμάζει τον Μπαχράμι, τον οποίο και δίνει κάποιες οδηγίες. Αυτή τη στιγμή θα περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Αντίθετα, ο Παντελής Καπετάνος, ο οποίος προετοιμαζόταν προηγουμένως, κάθεται στον πάγκο, φορεί τη φόρμα του και μάλλον προς το παρόν τουλάχιστον δεν θα περάσει στον αγώνα. Αλλαγή πλάνο λοιπόν για τον Έγεν Γκέραρντ. Ξέρουμε, Γιώργο, στη θέση ποιου συμπαίκτη του θα μπει ο Μπαχράμις? Όχι, δεν μπορούμε να γνωρίζουμε. Πάντως είναι πιθανό να αγωνιστεί στην θέση του Χολβάιν, αφού αυτός έχει καλύψει τη δεξιά πτέρυγα. Δεξιά πτέρυγα, ναι. Για να δούμε λοιπόν, σε πολύ λίγο θα ξέρουμε ποια θα είναι η τρίτη και τελευταία αλλαγή του Ηρακλή. Την ώρα υποτικά ο Πέτζα Τζόρτζεβιτς αφήνει την μπάλα στον Γιώργο Αμπάρη, καθώς οι παίκτες του Ηρακλή παραχώρησαν το πλάγιο για να παρασκευθούν οι πρώτες βοήθειες στον Δημήτρη Μαυρογεννίδη, ο οποίος είναι προσωρινά εκτός αγωνιστικού χώρου. Κουτσένει στο βάθος, δεν μπορείτε να το δείτε τώρα εσείς. Ας περάσουμε και πάλι όμως τον Γιώργο Μαυρόπουλο, καθώς έχουμε την αλλαγή για τον Ηρακλή. Αν είδα καλά είναι το νούμερο 16, άρα ο Κώστας Καπετάνος θα είναι εκείνος που θα αποχωρήσει. Όντως έτσι είναι. Είναι όντως ο Κώστας Καπετάνος αυτός που θα αποχωρήσει. Τώρα η έκπληξη του Έγεν Γκέραρντ στην αρχική ενδεκάδα απόψε. Η αλλαγή αυτή στο 23ο λεπτό του δεύτερου μέρους, στο 68. Περνάμε το νούμερο 5, Παναγιώτης Μπαχράμης, για να δούμε
η είσοδός του, ποιες αλλαγές θα σηματοδοτήσει τον τρόπο ανάπτυξης του Ηρακλή. Καθώς ο καπετάνος αγωνιζόταν στην αριστερή πτέρυγα, ο Μπαχράμης είναι κλασικός δεξιοπόδαρος. Ανατολάκης για την ώρα. Φάουλ και πολλά νεύρα από τον Μάρτσιν Μίετζελ, ο οποίος κλώτσισε την μπάλα με δύναμη στην άλλη άκρη του γηπέδου. Όπως είδατε, τουλάχιστον στην πρώτη του επέμβαση ο Πολωνός δεν έκανε φάουλ. Δύσκολο να πει κανείς στην συνέχεια τι ακριβώς συνέβη. Ενώ ο Ολυμπιακός συνεχίζει να αγωνίζεται με 10, ο Μαυρογεννίδης δεν έχει επιστρέψει ακόμη στον αγωνιστικό χώρο. Στο φάουλ λοιπόν ο Γιώργος Ανατολάκης, κεφαλιά από τον Ζοβάνι προς τον Καστίγιο, από την πίεση δύο αντιπάλων χάνει ο Ουρουγουανός. Γύρισε πίσω και απομάκρυνε ο Ξενίδης. Αυτές τις δύο αλλαγές του δεύτερου ημίχρονου ο Έγεν Γκέραρντ άλλαξε τελείως την αριστερή πτέρυγα της ομάδας του, αποσύροντας τόσο τον Μουράτη όσο και τον Καπετάνο, τον Κώστα Καπετάνο. Ο Παντελής Καπετάνος παραμένει στον πάγκο του Ηρακλή. Γκέραρντ, ο οποίος έχει κάνει πλέον ό,τι κινήσεις μπορούσε να κάνει από τον πάγκο, τουλάχιστον σε θέμα έμψυχου δυναμικού. Ευκαιρία για τον Τζότζεβιτς για το τρίτο γκολ. Κάνει την προσποίηση, είχε αδειάσει τον τερματοφύλακα. 0-3 για τον Ολυμπιακό στο 25ο λεπτό, στο 70, 20 λεπτά πριν το τέλος. Ο Ολυμπιακός σφραγίζει την νίκη του, διαγραφόμενη νίκη του στην Πολύχνη. Ο Πέτζα Τζότζεβιτς ευνοήθηκε από τις κόντρες, αλλά είχε την ευστροφία να γυρίσει το σώμα του, να κάνει μια πλήρη περιστροφή γύρω από τον εαυτό του και μετά πλασέ με μυρογρομόνιο να στείλει την μπάλα στο βάθος των δικτυών. Βλέπουμε και πάλι το replay από την παλιά του Τζοβάνι και πάλι. Ο Τζότζεβιτς κατέβασε ωραία, μπερδεύτηκε ο Νεμπεγλέρας και ο Αμπάρης και με το καλό του πόδι το αριστερό ο Τζότζεβιτς, παρά την προσπάθεια του Ξενίδη την τελευταία στιγμή, πέτυχε το 0-3 στο 70. Ας ακούσουμε όμως και πάλι τον Γιώργο Μαυρόπουλο. Γιώργο. Έντονες είναι οι αποδοκιμασίες από τους φιλάθλους του Ηρακλή που βρίσκονται πίσω από τον πάγκο της ομάδας και από την άλλη πλευρά υπάρχει απόλυτη ησυχία στους ανθρώπους του πάγκου της ομάδας του Ηρακλή. Όσο για τον Μπαχράμι, για αυτό που είπες προηγουμένως ότι είναι δεξιοπόδαρος, όντως στον Ηρακλή τουλάχιστον έπαιζε τόσο καιρό στη θέση του δεξιού. Γιώργο, ας δούμε αυτήν την φάση για τον Ηρακλή. Ο κίνδυνος όμως φαίνεται να περνάει για τον Καταριανάκη. Μπορεί να ολοκληρώσεις. Και αγωνιστεί κάποιες φορές και σε αυτή τη θέση. Ένας πολύ σύνθετος παίκτης ο Παναγιώτης Μπαχράμης. Όντως, δεν ξέρω αν ο Άγγελος Ιωαννίδης από τον πάγκο του Ολυμπιακού θα μπορούσε να μας μεταφέρει τι κλίμα επικρατεί εκεί, αν και μάλλον μπορούμε να το φανταστούμε. Άγγελε. Ναι, ο Τάκης ο Γκόνιας ετοιμάζεται να περάσει στον αγωνιστικό χώρο και βέβαια τα πράγματα είναι πάρα πολύ ήρεμα. Και οι φίλαθλοι οι οποίοι ήταν πίσω από τον πάγκο του Ολυμπιακού, οι φίλαθλοι του Ηρακλή, οι οποίοι αποδοκίμαζαν, τώρα έχουν μεταφερθεί στην πλευρά του πάγκου του Ηρακλή, όπως αντιλαμβάνεσαι. Ναι. Και ας ελπίσουμε ότι τουλάχιστον αυτό το παιχνίδι, το οποίο όντως κυλά ήρεμα και από την πλευρά των φιλάθλων, θα τελειώσει έτσι όπως εξελίσσεται. Ας το ελπίσουμε, Άγγελε. Ας δούμε στον Ηρακλή, τον Μπρουσανίδη το σουτ αρκετά μέτρα πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Στον τον Μπαχράμι, τον νέο εισελθόντα, αφού απέφυγε τον μέχρι το καλοκαίρι συμπαίκτη του, τον Άκη Στολτίδη, δεν κατάφερε να βρει τον στόχο. Ηρακλής Ολυμπιακός λοιπόν 0-3, Ζοβάνι στο 43 από ασίστ του Καστίγιο, ο Γεωργιάδης στο 50 από τελική πάσα του Τζοβάνι. Ο Βραζιλιάνος μοίρασε το τρίτο γκολ και στο 70 για τον Τζότζεβιτς, ο οποίος όμως είχε πάντως αρκετή δουλειά να κάνει μέχρι να δει την μπάλα στα δίχτυα του Αμπάρη. Τζότζεβιτς και πάλι για τον Καστίγιο, το ίδιο πρόβλημα στο κέντρο της άμυνας του Ηρακλή. Είναι σε αρκετές περιπτώσεις πολύ εύκολο για τον Ολυμπιακό με μία μπαλιά λίγο πάνω από τη μεσαία γραμμή, ίσως και πιο πίσω, να βγει με έναν και δύο παίκτες τέτα-τέτ με τον Αμπάρη, ο οποίος ευνηδιάστηκε από την εξέλιξη της φάσης του τρίτου γκολ, όπως και ο Κώστας Νεμπεγλέρας. 0-3 λοιπόν, όλα δείχνουν ότι ο Ολυμπιακός θα συνεχίσει αυτή την πολύ καλή παράδοση που έχει όταν φιλοξενείται σε αγώνες πρωταθλήματος από τον Ηρακλή.
Ο Τάκης Γκόνιας ετοιμάζεται να τεθεί και αυτός ξανά αντιμέτωπος με την πρώην ομάδα του. Στην θέση του Νέρη Αλμπέρτο Καστίγιο, κατά πάσα πιθανότητα. Θα το δούμε σε λίγο, ενώ ο Ηρακλής στην επίθεση. Πολύ ψηλή η σέντρα για να την προλάβει ο Νίκος Μαχλάς. Τώρα Τζόρτζεβιτς. Τζοβάνι. Επέφυγε το μαρκάρισμα του Πουρσανίδη. Στη συνέχεια και του Νεμπεγλέρα και βγάζει την πάσα για τον Μαυρογεννίδη που στο μεταξύ έχει επιστρέψει στον αγωνιστικό χώρο. Ο Καστίγιο είναι μόνος του σε μια ακόμη κάθετη παλιά. Πρόλαβε ο Ξενίδης την τελευταία στιγμή να γλιτώσει τα χειρότερα για τον Ηρακλή. Ένα τέτοιο αποτέλεσμα ήταν σίγουρα αυτό που θα ήθελε ο Ολυμπιακός για να δώσει αφενός συνέχεια στον θρίαμβο επί της Γαλατάσαράι με το ίδιο σκορ, αλλά και εν ώψη των επόμενων, κυρίως των επόμενων δύο καθοριστικών αγώνων με τον Παναθηναϊκό και την Real Sociedad. Πλάγιο για τον Ηρακλή από τον Γιώργο Ανατολάκη. Και όντως ο τέταρτος διαιτητής, ο κύριος Ταπατζάς, είχε ήδη σηκώσει το νούμερο 7, είχε διψώσει το νούμερο 7 του Νέρη Αλμπέρτο Καστίγιο. Καλό παιχνίδι και απόψε. Στο 75 η πρώτη αλλαγή από πλευράς του Ολυμπιακού για να περάσει στο τερέν ένας ακόμη πρώην παίκτης του Ηρακλή, ο Τάκης Γκόνιας, ο τρίτος στον αγωνιστικό χώρο τώρα, μετά τον Γιώργο Ανατολάκη και τον Άκη Στολτίδη. Η αλλαγή αυτή 15 λεπτά πριν το τέλος. Χόλβαϊν για τον Ηρακλή. Θέλησε να σημαδέψει την απέναντι γωνία του Κατριγιαννάκη. Δεν τα κατάφερε, όμως έστειλε την μπάλα αρκετά έξω. Βλέπουμε και πάλι την έμπνευση του Ολλανδού. Έβαλε φάλσο στο σουτ με το αριστερό, αλλά όχι το απαιτούμενο. Κανένα πρόβλημα για τον διεθνή πορτιέρο του Ολυμπιακού. Ο Μπεγλέρας έχει κερδίσει φάουλ ο Ηρακλής. Το έκανε ο Τάκης Γκόνιας αμέσως μετά την είσοδό του στο τερέν. Καρεμπέ. Κόντρα πάνω στον Πουρσανίδη, πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Μαυρογεννίδης ψάχνει κάποιον συμπαίκτη ελεύθερο. Επιλέγει τον Γεωργιάδη. Συνέχεια κερδίζει και πάλι ο Μαυρογεννίδης. Νατσούρας ψάχνει το Μαχλά. Φάουλ από τον Κοστούλα. Φάουλ με το σώμα από τον 27χρονο center back του Ολυμπιακού. Ένα φάουλ που αντιμετωπίζεται με ειρωνική διάθεση από τους φίλους του Ηρακλή. Δεν φάνηκε να υπάρχει παράβαση εδώ. Ένα φάουλ 10-12 μέτρα έξω από την μεγάλη περιοχή του Ολυμπιακού. Εκτελέστηκε με πάσα προς τον Εμπεγλέρα. Το σούτ την μπάλα κοντράρει. Μαζεύει ο Κατριγιαννάκης. Όπως όλα δείχνουν θα περάσει και ο Ανδρέας Νινιάδης στο τερέν σε μερικά λεπτά. Άλλος ένας δημιουργικός χαφ μετά τον Τάκη Γκόνια. Και όλα αυτά δείχνουν να έχουν μικρή σημασία. Απομένουν λιγότερα από 14 λεπτά για το τέλος του αγώνα εδώ στην Πολύχνη, στο γήπεδο του Μακεδονικού. Ο Ολυμπιακός προηγείται του Ηρακλή 0-3. Τζοβάνι στο 43, Γεωργιάδης στο 50 και Τζόρτζεβιτς 20 λεπτά αργότερα. Οι σκόρερς για τον Ολυμπιακό. Ο Πέτσα Τζόρτζεβιτς από ό,τι φαίνεται θα είναι αυτός που θα αποχωρήσει. Τζόρτζεβιτς με το τέταρτο του γκολ στην σεζόν. Ευκαιρία για τον Πρωτάσοφο να του δώσει μερικές ανάσες. Αναμφίβολα ο πιο πολύτιμος παίκτης του Ολυμπιακού στα τελευταία χρόνια. Ακρογωνιαίος λίθος των συνεχόμενων επιτυχιών.
των Ερυθρολεύκων, 7 συνεχόμενα πρωταθλήματα. Ο Μαχλάς κατέβασε ωραία ευκαιρία για τον Ηρακλή. Δεν κατάφερε όμως να κάνει το βολ πλανέ στην σέντρα από τον Νεμπεγλέρα. Ο Νίκος Μαχλάς στον αέρα, όπως θα δούμε, ήταν ο Μίτσελ που έκανε τη σέντρα. Πολύ ωραία, χωρίς να χρησιμοποιήσει το χέρι του, έκανε το κοντρόλ. Θέλησε να ξαναβρει την μπάλα πριν εκείνη σκάσει στο τερέν, αλλά δεν μπόρεσε να της δώσει τη δύναμη που θα ήθελε. Βλέπουμε τα εύστοχα σουτ. 50% ευστοχία για τον Ηρακλή, 82 για τον Ολυμπιακό. 9 σουτ στα 11, έπιασαν εστία. Εντυπωσιακό ποσοστό, αν μη τι άλλο. Και τώρα θα έχουμε την δεύτερη αλλαγή του Όλεκ Προτάσοφ. Ο Ανδρέας Νινιάδης θα πάρει την θέση του αρχηγού του Ολυμπιακού, του Πρέντρακ Τζόρτζεβιτς, ο οποίος αναζητεί κάποιον για να του δώσει το περιβραχιόνιο. Το δίνει στον Άκη Στολτίδη και εκείνος στον Κριστιαν Καρεμπέ. Έξω λοιπόν ο Τζόρτζεβιτς, μέσα ο Νινιάδης. Κάνει και μια κίνηση προς τους φίλους του Ολυμπιακού, ο Σέρβος, στο 79. Αυτή η αλλαγή. Ο Ανδρέας Νινιάδης, ο οποίος έχει περιφερειακό ρόλο στα πλάνα του Προτάσοφ αυτή τη σεζόν. Χρησιμοποιήθηκε κυρίως σε αγώνες κυπέλου, αλλά ανταπεξήλθε με μεγάλη επιτυχία όποτε χρειάστηκε. Πετύχει καθοριστικά γκολ στο κύπελο, κυρίως κόντρα στον Εργοτέλη. Στην δεύτερη φάση, ο Ολυμπιακός, ο οποίος θα αντιμετωπίσει την Ξάνθη στην τρίτη φάση. Επαναλαμβάνω ότι οι ημερομηνίες δεν έχουν καθοριστεί ακόμη. Η σέντρα δεν πέρασε από τον Βενετίδη προς τον Χόλβαϊν. Απομάκρυνε ο Νινιάδης στην πρώτη επαφή με την μπάλα. Φάουλ υπέρ των Κιανολεύκων. Ενώ μπαίνουμε σιγά σιγά στο τελευταίο δεκάλεπτο. Το 0-3 δεν δείχνει ανατρέψιμο. Γεωργιάδης άνοιξε δεξιά για τον Δημήτρη Μαυρογεννίδη. Και ο παίκτες που γεμίζουν την πτέρυγα αυτή για τον Ολυμπιακό. Καρεμπέ, Στολτίδης και πάλι Καρεμπέ. Ξανά Στολτίδης. Τώρα συμπληρώσαμε το 20ο λεπτό. Ο Ολυμπιακός, ο οποίος έχει κερδίσει με το ίδιο σκορ στις 10 Απριλίου πέρσι, στα ημιτελικά του κυπέλου τότε. 2 γκολ του Τζόρτζεβιτς και 1 του Αλεξανδρή. Φάουλ εκτελέστηκε γρήγορα για τον Χόλβαϊν υπό την πίεση του Βενετίδη. Out. Τον Χόλβαϊν, 23χρονος Ολλανδός. Έκτη του εμφάνιση απόψε. Δεν κατάφερε πάντως να γεμίσει την δεξιά πτέρυγα για τον Ηρακλή παρά την διάθεσή του να συνεισφέρει. Ο Παντελής Καφές κατά πάσα πιθανότητα στο μεταξύ θα είναι η επόμενη αλλαγή του Όλεκ Προτάσοφ. Αλλά παίρνει ύψος από την προσπάθεια του Ανατολάκη που μάχεται με τον Μαχλά και τον Καρεμπέ. Φάουλ από τον Ανατολάκη. Προκαλεί τις διαμαρτυρίες του Ανατολάκη, ο οποίος ειρωνικά χειροκροτεί τον διαιτητή. Ας δούμε γιατί. Ο Μαχλάς φάνηκε καθαρά να πέφτει μόνος του, έχοντας ακριβώς πίσω του τον Ανατολάκη. Φάουλ σε εξαιρετική θέση, έτσι ή αλλιώς, για τους Θεσσαλονικείς. Στο 82. Χόλβαϊν προσπαθεί να πάρει θέση μέσα στο τείχος. Ο Μπαχράμης και ο Κιάσος είναι πάνω στην μπάλα. Και ο Άκης Στολτίδης θα είναι αυτός που θα αποχωρήσει, αλλά υποθέτω μετά από την εκτέλεση του φάουλ, εκτός αν ο κ. Δούρος αντιληφθεί τον τέταρτο διαιτητή, όπως και συμβαίνει. Κάποιοι αποδοκιμάζουν, κάποιοι χειροκροτούν από τους φίλους του Ηρακλή. Ο Άκης Στολτίδης αντικαθίσταται από τον Παντελή Καφέ. 6 λεπτά πριν από το τέλος, το 84. Το σουτ, γκολ! 1-3, μειώνει ο Ηρακλής από την εκτέλεση του φάουλ. Αν πρόλαβα να δω καλά, ήταν ο Μπαχράμης ο σκόρερ από την πάσα του Κιάσου. Φάουλ εκτελέστηκε πολύ γρήγορα, αμέσως μετά την αλλαγή του Στολτίδη, και είναι πράγματι
ο Μπαχράμης ο σκόρερ. Βλέπουμε τα διαδοχικά replay από την πάσα τη γρήγορη από τον Κώστα Κιάσο. 1-3 μειώνει ο Ηρακλής. 7 λεπτά πριν από το τέλος. Ο Γιώργος Ξενίδης είναι τελικά ο σκόρερ. Η πρώτη αλλαγή αναγκαστική στον αγώνα. Μόλις το 5ο λεπτό στην θέση του Κατσαμπή. Από την πάσα φάουλ του Κωστακιάσου. Έστειλε με ξερό σουτ με το αριστερό την μπάλα στα δίχτυα του Κατεριανάκη. Για να δούμε αν ο Ηρακλής θα μπορέσει να διεκδικήσει κάτι από αυτό το μάτς στα περίπου 7 λεπτά που απομένουν. Στο γκολ αυτό ήρθε στο 83. Διώχνει ο Βενετίδης. Νατσούρας πίσω στον Αμπάρη. Δέκατο 7ο γκολ αυτό του Γιώργου Ξενίδη στην πρώτη εθνική με τα χρώματα του Ηρακλή. Είχε παίξει και 9 παιχνίδια με την ΑΕΚ τη σεζόν 2001-2002, αλλά δεν κατάφερε να σκοράρει με τον δικέφαλο. Καρεμπέ. Βενετίδης. Τώρα Ανδρέας Ζενιάδης. Καρεμπέ ξανά. Κυκλοφορία της μπάλας από τον Ολυμπιακό με τον Τζοβάνι να δέχεται το φάουλ από τον Αντώνη Νατσούρα. Σχεδόν 5 λεπτά πριν το φινάλε εδώ στην Πολύχνη. Τον Ολυμπιακό να οδεύει προς την επιστροφή στις νίκες και στο πρωτάθλημα μετά το εντός έδρας 2-2 με τον Ιωνικό, όταν έχασε προβάδισμα 2 τερμάτων, 2 γκολ του Τζοβάνι. Το φάουλ απευθείας από τον Γκόνια out. Στο 86 Τάκης Γκόνιας ξανά αντίπαλος του Ηρακλή. Και ένα ακόμη φάουλ από τον Γιώργο Δούρο, ο οποίος πρέπει να έχει καταλογίσει τουλάχιστον 55-60 φάουλ απόψε. Θα μπορούσε να έχει αποφύγει, έχω την εντύπωση, αρκετά από αυτά. Χόλβαϊν για τον Ηρακλή. Τώρα Κιάσος θέλει να αποφύγει τον Βενετίδη για να μπορέσει να σεντράρει. Χόλβαϊν η επιλογή του. Κερδίζει την κόντρα ο Ολλανδός. Την πρώτη κόντρα, χάνει τη δεύτερη. Γεωργιάδης για τον Γκόνια, ο οποίος δεν έχει την ταχύτητα του Τζόρτζεβιτς για παράδειγμα για να βγει στην κόντρα. Μπαχράμης. Κακή παλιά προς τον Χόλβαϊν ανάμεσα σε 3 παίκτες του Ολυμπιακού, οι οποίοι υποφελούνται. Νινιάδης για τον Στέγιο Βενετίδη, ο οποίος βγήκε ελάχιστες φορές πάνω από τη μεσαία γραμμή. Μονομαχία με τον σκόρερ του Ηρακλή, τον Ξενίδη, κοντά στο σημαίακι του κόρνερ. Και πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Τσοβάνι πέφτει στο έδαφος αλλά ξανασηκώνεται, αφήνοντας για τον Νινιάδη. Σέντρα προς τον Γεωργιάδη, σφύριγμα, υπόδειξη επιθετικού φάουλ επάνω στον Μπαχράμη, αν πρόλαβα να δω καλά. Όλα αυτά 3 λεπτά πριν τη συμπλήρωση των 90. Και ένα εντυπωσιακό αποτέλεσμα, όπως διαγράφεται στα Άνω Λιώσης, στο 15ο λεπτό ακράτητος προηγείται της ΑΕΚ με 2-0. Για να δούμε τι επιφυλάσσει στο παιχνίδι. Αυτό για την ΑΕΚ που σίγουρα δεν βρίσκεται σε καλή κατάσταση. Ο Ολυμπιακός στο μεταξύ πλησιάζει προς το 4ο γκολ, αλλά η φάση τελειώνει νωρίς. Την μπάλα να καταλήγει στα χέρια του Αμπάρη. Τώρα αριστερά για τον Μπαχράμη. Προυσανίδης. Μαχλάς. Καλό το κοντρόλ. Μοίρασε δεξιά για τον Νεμπεγλέρα.
κάνει την παλιά προς την περιοχή. Θετικότατη και πάλι η επέμβαση από τον Κοστούλα που τα πήγε καλά απόψε απέναντι σε δύο επιθετικούς αξίας όπως ο Μίετσελ και ο Μαχλάς και χωρίς τον ίδιο βαθμό αγωνιστικής ετοιμότητας με τους συμπαίκτες του. Εναντί στη Γαλατάσαράι έπαιξε ο Άτζας, που είναι όμως τιμωρημένος στο πρωτάθλημα. Γκόνιας για τον Βενετίδη. Ενώ οι φίλοι του Ολυμπιακού πανηγυρίζουν στις εξέδρες τη διαγραφόμενη νίκη. Νινιάδης πάτησε την μπάλα. Τώρα κάνει την γλυκιά σέντρα με το αριστερό. Η μπάλα κοντράρει στην πλάτη του Λαγού, ο οποίος δεν φάνηκε ιδιαίτερα μετά την είσοδό του στο παιχνίδι. Δεν μπόρεσε να μπει στο κλίμα του αγώνα, αλλά έχει όλο το μέλλον μπροστά του. Μόλις 18 ετών, Παναγιώτης Λαγός, διεθνής με τις ελπίδες χαφ του Ηρακλή. Σχεδόν 2 λεπτά ακόμη χωρίζουν τον Ολυμπιακό από την μεγάλη νίκη επί του Ηρακλή. Αυτό το 1-3. 0-3 με Τζοβάνι στο 43, Γεωργιάδη στο 50 και Τζόρτζεβιτς στο 70. Τζοβάνι πέτυχε το 1 και δημιούργησε τα άλλα 2 γκολ. Ενώ στο 83 από πάσα του Κιάσου σε στημένη φάση, σε ένα φάουλ περί του Ηρακλή, ο Γιώργος Ξενίδης μείωσε για τους Κιανόλευκους, οι οποίοι όπως όλα δείχνουν μένουν για έκτο συνεχόμενο παιχνίδι πρωταθλήματος χωρίς νίκη. Περίτεχνη ενέργεια από τον Τζοβάνι και κάρτα στον Αντώνη Νατσούρα. Η τέταρτη κάρτα στο παιχνίδι και 4 λεπτά ο επιπλέον χρόνος, όπως υποδεικνύει ο κύριος Ταπατζάς. Κάρτα αυτή ακριβώς το 90 για τον Νατσούρα. Σε αναμονή της μπάλας για να συνεχιστεί το μάτς. Τώρα μπαίνουμε ήδη στον επιπλέον χρόνο του δεύτερου μέρους. Βενετίδης. Χόλβαϊν μάχεται με τον Νινιάδη και ο Ολλανδός βγαίνει νικητής. Νατσούρας ψάχνει τον Μίετσελ. Από την πίεση του Κοστούλα ο Πολωνός δεν μπόρεσε να κερδίσει την μπάλα. Είναι γεγονός ότι οι δύο επιθετικοί του Ηρακλή δεν τροφοδοτήθηκαν όσο θα έπρεπε απόψε. Ο Μαχλάς ειδικά φάνηκε δραστήριος. Ίσως δικαιούτο και ένα πέναλτι στο 23ο λεπτό, όταν το σούτ του βρήκε το απλωμένο χέρι του Στολτίδη. Τζοβάνι στο μεταξύ, καθώς ο Νινιάδης μπαίνει στην περιοχή. Ασυνεννοησία στην άμυνα του Ηρακλή, ένα ακόμη τραγικό λάθος. Η φάση δεν έχει τελειώσει ακόμα με τον Τζοβάνι να προσπαθεί να σκοράρει με τα κουνάκι και τελικά επάνω στη γραμμή τον Γιώργο Ξενίδη να απομακρύνει. Λάθη επί λαθών στην άμυνα του Ηρακλή. Στο 92, κοιτάξτε και πάλι. Κατέβασε την μπάλα ο Τζοβάνι, θέλησε να βρει τον Νινιάδη. Προσπάθησε στη συνέχεια ο Λαγός. Το τακουνάκι από τον Τζοβάνι, ενώ ο Αμπάρης δεν μπορούσε να μαζέψει την μπάλα. Πριν απομακρύνει ο Ξενίδης, η φάση αυτή στο 92. Ο Τζοβάνι έφτασε μια ανάσα από το δεύτερο γκολ του στο απόψινό μάτς. Αναμφίβολα ο μεγάλος πρωταγωνιστής των πρωταθλητών απόψε. Καρεμπέ. Παλιά προς τον Μαχλά. Απόδειξη offside από τον βοηθό κύριο Τζολακίδη. Είμαστε ήδη στο τρίτο λεπτό του επιπλέον χρόνου. Γκόνιας. Παλιά προς τον Καφέ, ο οποίος δεν πρέπει να έχει έρθει σε επαφή με την μπάλα μετά την είσοδό του στο μάτς πριν από λίγο. Βενετίδης κατάφερε να διατηρήσει τον έλεγχο της μπάλας πρώτου Μίετσελ.
Κιάσος. Αριστερά για τον Μπαχράμι. Out όμως, ενώ έχουν βρεθεί και 2-3 μπάλες μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Αυτό προκαλεί περαιτέρω καθυστέρηση του αγώνα. Μικρή σημασία έχουν όμως αυτά. Ενώ συμπληρώνουμε για 3 λεπτά καθυστερήσεων. Κόνιας για τον Γεωργιάδη. Κίνους ξανά για τον Κόνια. Θέλει να δοκιμάσει το σούτο και μοιράζει για τον Μαυρογεννίδη. Εκείνος κάνει το γύρισμα. Νέα σύγχυση στην άμυνα του Ηρακλή. Η μπάλα περνάει μπροστά από τον Κόνια, ενώ η αιστεία είναι ουσιαστικά κενή. Ο Αμπάρης έχει προλάβει τώρα να σηκωθεί. Η μπάλα δεν απομακρύνεται από την περιοχή του Ηρακλή. Τζοβάνι, αγωνιώδεις προσπάθειες στις άμυνες των Κιανολεύκων να απομακρύνει την μπάλα. Κάτι που καταφέρνει ο Χόλβαϊν τελικά. Τώρα Μπαχράμις. Μοιράζει δεξιά για τον Κιάσο. 2-2. Κιάσος και Μαχλάς, Κοστούλας και Ανατολάκης. Έχει γυρίσει τώρα και ο Βενετίδης. Δεν μπόρεσε να τροφοδοτήσει ο Κιάσος τον Μαχλά. Πίσω από το πρωινάσο του Όφη. Στο τον Μπαχράμι, επέμβαση από τον Καταριανάκη. Να λοιπόν που είδαμε μαζεμένες στο φινάλε ευκαιρίες που δεν είδαμε ίσως όλο το μάτς. Στη φάση στο 94 και τώρα το τελευταίο σφύριγμα από τον Γιώργο Δούρο. Μεγάλη νίκη του Ολυμπιακού στο γήπεδο του Μακεδονικού στην Πολύχνη με 1-3. Ο Ολυμπιακός ο οποίος παραμένει στην κορυφή της βαθμολογίας